Καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είναι όλα οκ. Είναι όλα οκ, παιδιά. Τα άλλαξα από χθες, δεν θυμόμουν. Και λέω θα βγω τώρα και στα δύο παράθυρα, κάτι τέτοιο θα γίνει. Όχι. Όλα καλά. Γεια σας, παιδιά μου, τι κάνετε? Επίσης, επειδή χθες μου είπατε ότι είναι καλύτερα χωρίς το φίλτρο, έχω βάλει το μικρόφωνο έτσι. Άμα δεν σας αρέσει, δεν κάθομαι τα αλλάζω κάθε μέρα. Ωραία. Θα το δω εγώ μετά, όταν ανέβει το βίντεο, ελπίζω να ανέβει το βίντεο. Όταν ανέβει λοιπόν το live stream μάλλον, σαν βίντεο, θα το ακούσω να δω τι γίνεται και άμα είναι καλύτερα έτσι ή με το προηγούμενο. Τι έχω να αλλάξω από εδώ, περιμένετε πριν σας πω τι θα γίνει σήμερα. Έχω να αλλάξω κάτι άλλο? Μάλλον δεν έχω να αλλάξω κάτι άλλο. Το game capture να βγάλω και είμαστε κομπλέ. Ωραία. Φυσικά και το αφήσω game capture δεν αλλάζει. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τι θα γίνει σήμερα. Σήμερα το κανάλι κλείνει 2 χρόνια. Και εγώ πέρυσι, όταν το συζήταγα, σκεφτόμουν να κάνω 12ωρο. Όπως καταλαβαίνετε με αυτά που γίνονται, δεν μπορώ να κάνω 12ωρο. Ούτε χώρο θα μπορούσα να βρω, ούτε στο σπίτι γίνεται να φέρω κάποιους να κάνουμε τζέρτζελο. Οπότε, το αν πεις μπορούσες να κάνεις μόνο στο 12ωρο. Και πάλι, ξέρω εγώ. Δεν μου φαίνεται ωραίο γενικά η γκολάει με τα δεδομένα που γίνονται. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι σήμερα θα έχουμε θεματική. Και για θεματική, εγώ σκέφτηκα εγώ είχα σκεφτεί να μιλήσουμε για αυτό που έλεγα να μιλήσω στο Instagram. Για τις θεωρίες συνωμοσίας και όλα αυτά που έχουν βγει για τον κορονοϊό. Το οποίο εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ entertaining. Δεν ξέρω αν φαίνεται και στους υπόλοιπους. Ωραία, θα το κάνουμε να φαίνεται. Λοιπόν, το άλλο που έχω να πω είναι ότι σήμερα θα έχω και παρέα. Θα κάνω call, να δω αν θα έχω παρέα από τώρα, αν είναι έτοιμος. Start voice call. Hello. Τι κάνεις? Γεια σου Γιάννη, είμαστε live. Wow. Γεια σου live. Γεια σου live, είναι ο Legit Gaming GR. Κάτσε, είσαι στο YouTube? Είμαι στο YouTube Γιάννη, μάλλον. Δεν ξέρω, τι να σου πω. Μπορεί και να μιλάω μόνος μου. Εγώ γιατί δεν το βλέπω? Δεν ξέρω. Εμένα μου δείχνει ότι είμαι live και έχω καλή σύνδεση. Ωραία. Stream health καλό, λέει. Κάτσε να σου πω. Εμένα μου το δείχνει live. Ξέρεις τι παίζει να έχει γίνει? Τι? Που μετά θα στρώσει, αλλά... Ναι ρε φίλε, πάλι έγινε το ίδιο. Ωραία, τώρα σου το δείχνει. Για κάνε κάτσε να δω. Ναι, τώρα μου το δείχνει. Ωραία, μετά θα φαίνεται ηλίθιο, αλλά δεν φταίω. Δεν είναι το πάτησες YouTube ζωντανά. ηλίθιο. Ήταν unlisted. Ήταν unlisted, οκ. Γιατί τώρα είσαι live και actually μπορεί να μπουν άτομα. Ναι, άμα το κάνεις public από την αρχή, το βγάζει public από χτες. Τύπου περιμένεις να βρεις το βίντεο. Άμα το κάνεις unlisted, το κρατάει και όταν γίνεις live. Please YouTube, φτιάχτε το αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, το σώσαμε, είμαστε live. Γεια σου Ανδρέα και live λοιπόν. Γεια σου Γιάννη. Που αυτή τη φορά όντως θα το ακούω. Βασικά δεν ξέρω πώς θα είναι μετά σε βίντεο. Λογικά θα είναι όλο σε βίντεο, υποθέτω. Ναι, και εγώ υποθέτω ότι το κρατάει ολόκληρο. Γιατί μου έλεγες Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είμαι. Εσύ τι κάνεις? Καλά, ξέρω, εντάξει. Έκανα και τη βόλτα μου χθες, πήγα στο σούπερ μάρκετ. Πολύ ωραία ήταν. Έστειλε και μήνυμα φυσικά. Έκανα copy-paste το προηγούμενο μήνυμα που ήταν πάλι για σούπερ μάρκετ. Γενικά όπως καταλαβαίνεις βγαίνω μόνο για σούπερ μάρκετ ή βγαίνω για σκουπίδια που εκεί εντάξει παρανομώ ξέρω εγώ και απλά τρέχω γρήγορα στον κάτω, τα αφήνω μέσα και τρέχω πάλι σπίτι. Με τσιλιαδόρα από το μπαλκόνι. Ναι. Δεν γίνει τίποτα. Εγώ δεν έχω βγει 26 μέρες είναι η καραντίνα, 27. Αλήθεια. Τόσο συν 3-4 που δεν είχα βγει από επιλογές. Ναι, έχω λαλήσει γενικά, καλά πάει.
Δεν ήρθε ειδοποίηση στο YouTube. Ναι, εντάξει. Στο μπαλκόνι βγαίνεις. Στο μπαλκόνι, στο να κοιτάω τι γίνεται. Κοιτάς μέσα από το τζάμι σαν την Αντέλα, ας πούμε. Ναι, τύπου. ναι. Ανοίγω το τζάμι και βλέπω τον έξω κόσμο. Σήμερα, βασικά αυτό, ξέρω μόνο τι καιρό έχει. Μέχρι εκεί φτάνει η γνώση μου. Και λέει και αυτό το μαθαίνω από το Google. Λέει, πατάω καιρός. Ναι, ρε παιδί μου, αυτό. Δεν με βάλει σπηλιά μου. Είμαι στη φάση που άμα δω έξω συννεφιά και το Google μου πει λιακάδα, πίστεψε το Google. Λιακάδα θα έχει, δεν μπορεί. Έχω κλειστό πατζούρι τώρα. Ποιος τα ανοίγει για να δω αν όντως λέει αλήθεια, ξέρω. Αφού είναι πιο εύκολο να ανοίξει το ίντερνετ, Γιάννη μου. Να ανοίξω το πατζούρι τώρα. Το πατζούρι θέλει χειρονακτική, ξέρω, εργασία. Πού να σηκώνεσαι τώρα να πιάνεις πατζούρια και τέτοια. Δεν γίνεται. Όχι τίποτα άλλο. Είναι και ατροφική ήμιση. Εγώ να βγω ένα μήνα. Είσαι μόνο στην καρέκλα, ξέρω εγώ. Εγώ προσπαθώ να κάνω βόλτες γενικά στο σπίτι. Αν και δεν είναι πολύ μεγάλο, οπότε απλά πηγαίνω γύρω-γύρω. Ίσα-ίσα να κυκλοφορεί το αίμα. Σαν πουλί σε κλουβί. Ναι, αυτό. Δεν μπορείς να πετάξεις, αλλά εντάξει, τουλάχιστον να κάνεις τις βόλτες. Η πλάκα είναι που λες, άμα κοιμάμαι στην καρέκλα. Η πλάκα είναι ότι τώρα έβαλα το PC κάτω πάνω στο γραφείο, ενώ το είχα σε ράφι και ήταν πιο ψηλά, οπότε φαινόταν έτσι το καλώδιο από τα ακουστικά. Ήταν σαν να με συνδέουν με κάτι, να κάνω live και μετά ξέρεις, απλά με βγάζουν από την πρίζα μέχρι το επόμενο. Για το ίντερνετ ένα παράθυρο στον και το ίντερνετ ένα παράθυρο στον έξω κόσμο είναι. Είναι και αυτό. Είδες, να το. Γεια σου, Μαρία Μπέλεση. Γιάννη, τι θα πούμε σήμερα? Δεν ξέρω. Θες να πούμε αυτό που μου πες να πούμε? Και ξέρεις τι, έλεγα να το κάνω live στο Instagram αυτό γιατί δεν μου κόλλαγε, αλλά σήμερα μου κολλάει γιατί είναι ρε παιδί μου, είναι γενέθλια του καναλιού, πούμε κάτι άκυρο. Ωραία, τέλεια. Θες να πεις εσύ μια θεωρία συνωμοσίας και να σου πω και βασικά να πούμε την πιο ακραία, γιατί σίγουρα έχουμε διαβάσει πολλά. Ξέρεις τι, έχω διαβάσει τόσες πολλές. Εγώ έχω την πιο αστεία βέβαια. Δηλαδή μία που στο μυαλό μου είναι ξεκάθαρα πιο αστεία. Το ακραίο ήταν ότι υπάρχουν αυτές τις θεωρίες. Από εκεί και πέρα δεν μου φαίνεται κάποια πολύ ακραία. Ή δεν έχω ακούσει κάποια πολύ ακραία. Δεν έχει φτάσει μάλλον στο επίπεδο γνώσης μου. Για πες. Λοιπόν, εμένα η πιο αστεία είναι αυτή που είχε πει κάποιος ο οποίος είχε βγει, τέλος πάντων το έγραφε στο Facebook, είχε πει ότι λέει ότι ουσιαστικά αυτός ο ιός πεθαίνει στις υψηλές θερμοκρασίες. Γι' αυτό δεν υπάρχουν κρούσματα στην Αφρική, άλλο που υπάρχουν τώρα. Και προέρχεται από τις χώρες της Αφρικής, γιατί έτσι θέλουν να πλήξουν το δυτικό κόσμο. Άλλωστε, το όνομα του ιού είναι COVID-19. COVID-D, που αυτό σημαίνει ότι κόβει τη βιταμίνη D από τον οργανισμό. Ναι. Αυτό ήταν τέλειο, όντως. Αυτό ήταν το καλύτερο. Αυτό ήταν τέλειο για το τρόπο σκέψης. Ναι, πραγματικά. Ήταν, Γεια σου Σταύρο που είσαι νέος. Καλώς ήρθες. Ξέρεις, το φτιάξανε και είπανε, ρε παιδί μου, ξέρεις κάτι, θα βάλουμε πολύ προφανή ονομασία να καταλαβαίνει και ο απλός κόσμος τι συμβαίνει και ξέρεις κάτι, δεν θα πούμε σε αγγλικά ας πούμε κάτι, CAT-D έστω ή κάτι αντίστοιχο, θα πούμε COVID-D, θα χρησιμοποιήσουμε ελληνικά. Ναι, που θα έβγαζε κάποιο νόημα μόνο έστω αν είχε αρχίσει από την Ελλάδα, δηλαδή κάτι ρε παιδί μου, που να έχει κάποιο λόγο, με κάτι να εμπλέκεται η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι αυτή από τις χώρες με τα λιγότερα κρούσματα σε αυτή τη φάση, αλλά θα πάρουμε το ελληνικό το όνομα. Ναι, μετά υπάρχουν και αυτές οι οποίες λένε ότι ουσιαστικά στην Ιταλία όλοι είναι ηθοποιοί και όποιος λέει την αλήθεια το βάλουν φυλακή, ξέρω εγώ, ή τον πετάνε σπιναλόγκα ή κάτι. Και η Ιταλία δεν υπάρχει. Ναι, εντάξει, αυτό δεν το έχω διαβάσει εγώ. Απλά δεν ξέρω και απλά το τραβάνε λίγο παραπάνω. Ότι, εντάξει, κάτσε να δεις τι άλλο, τι είχα ακούσει. Καλά, το πιο basic που είχε βγει είναι ότι βασικά δεν είναι ακριβώς conspiracy theory, είναι απλά ηλιθιότητα ότι η εποχιακή γρίπη σκοτώνει περισσότερους. Ναι. Είναι το ένα κομμάτι της ηλιθιότητας. Και το δεύτερο κομμάτι που τραβάει λίγο και πάει στο conspiracy είναι ότι όλο αυτό είναι από το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και μας λένε ψέματα για τα κρούσματα, το πόσα κρούσματα είναι.
Η πλάκα είναι ότι σε ένα meme, όταν μια ολόκληρη θεωρία συνωμοσίας καταστρέφεται από ένα meme, ξέρεις ότι δεν είναι καλή. Σε ένα meme είχαν γράψει Αχ, δεν θυμάμαι και το όνομα, ρε γαμό, το Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, πώς είναι. Who. Στα αγγλικά και πού στα ελληνικά. Ναι. Ωραία. Ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει ψέματα και η εποχιακή γρίπη σκοτώνει περισσότερους. Και του λέει από κάτω ένας γιατρός, και αυτό από πού το έμαθες? Από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Γιατί πραγματικά δεν μπορείς να παίρνεις τα δεδομένα από το ένα για την εποχιακή γρίπη, αλλά να σου λέει ψέματα για το άλλο. Ίσως είχαν μια εσωτερική κρίση εκεί πέρα στο Χου και μισή λέγανε για την εποχιακή γρίπη, μισή λέγανε για τον κορονοϊό. Κάνανε μια φάρσα, ρε παιδί μου. Ναι, γενικά είναι αυτό ένα επιχείρημα, το ότι και καλά η εποχιακή γρίπη σκοτώνει περισσότερους και η πείνα επίσης σκοτώνει περισσότερους από ότι ο κορονοϊός. Απλά το θέμα, αυτό που δεν καταλαβαίνουν αυτοί που το γράφουν, είναι ότι για τον κορονοϊό δεν έχουμε εμβόλιο. Ναι. Δηλαδή, όντως, ας πούμε, αυτή τη στιγμή υπάρχει μια παγκόσμια κρίση, ας πούμε, γιατί υπάρχει ένας ιός για τον οποίο δεν έχουμε βρει εμβόλιο. Οπότε γι' αυτό υπάρχουν τέτοια μέτρα. Τώρα, αν αυτός νιώθει, ας πούμε, ότι. Που όντως ισχύει, ρε παιδί μου, ότι πεθαίνουν άνθρωποι από την πείνα, μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση, αν θέλει. Δεν τον σταματάει κάτι, κατάλαβες. Καλά, εκεί. Και πριν μπορούσε και τώρα. Εκεί. Απλά για τον κορονοϊό δεν μπορεί να κάνεις κάτι. Αυτό που μου τη δίνει σε κάτι τέτοια είναι ότι θα πάω εγώ, ας πούμε, να κάνω μια μεγάλη δωρεά για τα δέσποτα. Θα βγει κάποιος και θα μου πει. Ναι, το ξέρω αυτό. Το ξέρω και εγώ το μισό. Θα βγει κάποιος και θα μου πει, ναι, αλλά σκοτώνονται άνθρωποι δίπλα. Οι Έλληνες πεινάνε και τέτοια. Ωραία. Θα πάω να κάνω μια δωρεά. Εγώ πάλι θα πάω να κάνω μια δωρεά για τους άστεγους. Και θα μου πει, ναι, αλλά οι μετανάστες που κοιμούνται σε τέτοια. Ρε παιδιά, δεν θα τις κάνω εγώ όλες τις δωρεές. Κάντε και κάτι εσείς που κράζετε. Έχετε καταλάβει ότι δεν είμαι ο Νάσης, ξέρω. Θα σώσω. Μου λίγα λεφτά. Το έπαιξα στη ρουλέτα και θα σώσω αυτόν. Σώσει εσύ κάποιον άλλον. Η μπίλια έπεσε στα δέσποτα τώρα, τι θες. Όχι, είναι ξέρεις αυτό το αντίστοιχο, παιδί μου. Είναι κάνω έρανο για τα σκυλιά και σου γράφουν από κάτω. Και οι γάτες. Να πεθάνουν οι γάτες. Δεν είπα να πεθάνουν οι γάτες. Είπα ότι κάνω για τα σκυλιά. Εγώ θα σώσω αυτό. Α σώσει κάποιος κάποιον άλλον, ρε παιδιά. Να πάμε όλοι μαζί. Γεια σου, Μαράγδα. Κάτσε να καγκουρό στην Αυστραλία. Τι άλλο είχα διαβάσει, ρε γαμώτο. Εντάξει, εγώ έχω αυτά τα κλασικά που το ντετόλ από πίσω, ξέρω εγώ, έγραφε από τον Οκτώβριο, ας πούμε, ένα ντετόλ από τον Οκτώβριο, ότι έγραφε ότι προστατεύει από κορονοϊούς. Βλέπεις γιατί δεν σκέφτομαι ότι είναι θεωρία συνωμοσίας. Γιατί είναι απλά ιδιότητες τα περισσότερα. Ναι. Και το έβλεπα να το ποστάρουν άτομα τύπου και να είναι σε φάση. Ω, παιδιά, τι συμβαίνει εδώ πέρα. Μα ναι, δηλαδή, άμα θα βγει καινούριος καρκίνος, ας πούμε, κάτι στα δάχτυλα, θα πούνε μετά, πώς βγήκανε οι χημειοθεραπείες κατευθείαν. Μα τις είχαμε. Απλά για άλλες μορφές. Ναι. Και ήταν και το άλλο με το βαγόνι που γράφε COVID-19 που είναι Photoshop. Ότι και καλά με αυτό το βαγόνι μεταφέρανε τον ιό. Και υπάρχει και ένα βιντεάκι που δείχνει Κινέζους να βήχουν και καλά στο χέρι και να το πετάνε σε άλλους. Τι γίνεται, πόσο βήξανε για να το πετάξουν σε άλλους. Το πετάγανε από μακριά τύπου Χαντούκεν. Καταρχάς αυτό το βιντεάκι, έστω ότι υπήρχε κανονικά αυτό το βιντεάκι, ωραία. Στην καλύτερη είναι κακόγουστη φάρσα. Δηλαδή, στην καλύτερη είναι κακόγουστη φάρσα από πριν τον ιό. Γιατί δεν γράφει και πουθενά ημερομηνία πάνω στην κάμερα. Και πάντα οι Κινέζοι ήταν υπερπροστατευτικοί και με μάσκες και με τέτοια. Οπότε δεν άλλαξε και πολύ στο να τραβήξει ένα σκηνικό από μια κάμερα και να το πλασάρεις ότι γίνεται τώρα. Αλλά καλά, έστω ότι ισχύει. Έστω ότι το κάνανε τώρα. Και έστω ότι το κάνανε όντως για να κολλήσουν τους υπόλοιπους. Ποιος είναι ο λόγος να βγάλεις έναν ιό στη χώρα σου, να το μεταδώσεις στη χώρα σου, να έχεις μια κρίση δισεκατομμυρίων και να το πλασάρεις και στον υπόλοιπο κόσμο. Ό,τι τι. Δηλαδή ποιος βγαίνει κερδισμένος από όλο αυτό. Αυτό δεν καταλαβαίνεις αυτές τις θεωρίες. Άντε και το ξεκίνησε η Κίνα. Άντε και το μετέδωσε στους υπόλοιπους Κινέζους. Άντε και το έστειλε και στην Ευρώπη. Ωραία. Περιμένω να δω ποιος κερδίζει από όλο αυτό. Το μόνο που έχουν να πούνε είναι ότι έχουν ήδη το εμβόλιο και θα το πλασάρουν μετά. Ναι. Ωραία. Θα συμβεί αυτό. Ναι. Κάποιος θα βγάλει λεφτά. Ότι κατάφερε οτιδήποτε και ο Οργανισμός Υγείας της Κίνας να είναι. Κατάφερε να βγάλει δισεκατομμύρια, να σκοτώσει όλο τον κόσμο και να μην τον πάρουν και χαμπάρι κιόλας.
Δεν ξέρω, σε κάτι τέτοια πρέπει τα πρώτα που σκέφτεσαι είναι ποιος το ξεκίνησε, τι συμφέρον μπορεί να έχει και πώς το έμαθε αυτός που σου το λέει. Γιατί άντε και έρχεται εμένα ο Κυρμπάμπης και μου λέει υπάρχει αυτή η συνωμοσία πίσω από την πλάτη μας. Ωραία βρε Κυρμπάμπη, πού το έμαθες? Ποιο είσαι κάτι? Είσαι μέσα σε μια μυστικιστική οργάνωση? Γιατί άμα ήσουν δεν θα μίλαγες τόσο πολύ. Εντάξει, τώρα ο καθένας βγαίνει και λέει μωρέ τι θέλει. Απλά τώρα είναι και περισσότεροι πλέον στο ίντερνετ, αφού δεν μπορούν να επικοινωνήσουν face to face με φυσική παρουσία, οπότε το ίντερνετ σου δίνει εκεί πέρα διέξοδο και λες ό,τι θες. Βλέπεις, αυτή είναι μια θεωρία συνωμοσίας που πιστεύω. Ότι το έκανε ο Zuckerberg για να γυρίσουμε στο Facebook. Για να κάνει ένα beta test να δει πόσους χρήστες αντέχει το Facebook. Της τρελής έγινε στο Facebook τότε. Είχε πεθάνει και τώρα έγινε της τρελής. Εντάξει. Ναι, μετά υπάρχουν και οι άλλες που είναι για θρησκευτικούς λόγους, ότι το έκανε ο Θεός. Ναι, μας πάλισε κορονοϊό, ας πούμε, σε όλο τον κόσμο. Και λέει, άντε και το έκανε για να μας τιμωρήσει, ας πούμε. Δεν μου φαίνεται και πολύ χριστιανικό. Δηλαδή... Ναι, ήταν σε φάση, μάλλον δεν, εκτός κι αν έχει αλλάξει αφού έχουν περάσει αυτά τα 2020 χρόνια, ξέρω εγώ. Και άλλα έλεγε τότε, αλλά τώρα, ξέρω εγώ κάτι. Αυτό θέλω να μάθω εγώ. Έστω ότι το έκανε, έστω ότι υπάρχει και έστω ότι το έκανε για να μας τιμωρήσει. Ποια ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι? Γιατί όλο μαλακίες κάνουμε. Από την αρχή της ανθρωπότητας κάνουμε μαλακίες. Τώρα τι τον πείραξε τόσο πολύ που σου λέει, ξέρεις κάτι, Νόε that shit. Πάρ' τους, ξέπλυνε τους όλους. Δεν ξέρω, πάντως ίσως και η διαχείριση μπορεί να μην είναι τόσο τέτοιο με όλα αυτά που γίνονται, που δεν περίμενε μάλλον να κλείσουν και οι εκκλησίες. Κάτι δεν είχε σκεφτεί καλά. Βασικά δεν κλείσανε, αλλά ξέρεις, να μην επιτρέπεται να βρίσκονται μέσα σε εκκλησίες άτομα, ας πούμε. Ναι, επίσης εκεί δεν βγαίνει και πουθενά από την άποψη ότι σου λένε, ας πούμε, με τη Θεία Κοινωνία δεν μεταδίδεται. Ναι, γενικά τα επιχειρήματα είναι πολύ... Βρε, έστω ότι δεν μεταδίδεται. Δεν με νοιάζει αυτό τώρα. Δεν κάτσα να το ψάξω. Δεν κάτσα από πόσο ηλίθιο είναι. Αλλά έστω ότι δεν μεταδίδεται. Οι άλλοι πιστοί πώς κόλλησαν? Όσοι πήγαν να προσκυνήσουν στο ένα ή στο άλλο μοναστήρι, ας πούμε. Δεν πιστεύανε τόσο. Ναι. Έχει ένα μέτρο. Τελικά ήταν ντεμή. Υπήρχε και εκείνη η τύψα που είχαν γυρίσει από το αεροπλάνο και έλεγε δεν φέραμε κανένα κορονοϊό και κανένα ιό. Δεν ξέρω αν το έχεις δει. Ναι, υπάρχει αυτή. Οι οποίοι στην αρχή τα πρώτα κρούσματα ήταν όλοι από εκεί πέρα. Στον περίγυρο των ανθρώπων που είχαν πάει στους Άγιους Τόπους και γύρισαν. Γιάννη, γι' αυτό. Δεν ξέρω, μπορεί να ήταν. Πιστεύανε αρκετά. Άμα πιστεύανε αρκετά δεν θα είχαν κολλήσει τίποτα. Ίσως είναι και αυτό, δεν ξέρω. Ίσως αυτό είναι με το μέτρο πάει. Ναι, λογικά αυτό, το πιστό μέτρο ή κάτι. Ναι, σου βάζει τεστ, κανονικά. Σου λέει κορονοϊός, πόσο πιστεύεις? 8 στα 10, θα κολλήσεις λίγο. Θα κολλήσεις αλλά θα ζήσεις. 5 στα 10 πέθανες. 10 στα 10 δεν κολλάς τίποτα. Πήγαινε, κοινώνησε γλωσσόφιλο εδώ στον άλλο. Δεν έχεις πρόβλημα κανένα. Ναι, γενικά είναι τέτοιο, ξέρω, είναι λίγο περίεργο γεγονός, ας πούμε. Δεν το περιμέναμε κιόλας να γίνει πανδημία, οπότε ξέρεις, ο καθένας αντιδράει όπως θέλει. Και υπάρχουν λίγο, νομίζω ότι δυναμώνει λίγο η πλευρά του μας έχουν μέσα στα σπίτια μας και όλα είναι ψέματα. Ή δεν ξέρω, τουλάχιστον βλέπω λίγο να δυναμώνει αυτό στο ίντερνετ. Ειδικά μετά αυτό που έκανε το Open. Ότι πολλοί γυρνάνε και λένε όλο αυτό είναι ψέμα. Αλλά παράλληλα, άμα τους πεις ωραία βγες έξω, θα σου πούνε είναι 150 ευρώ πρόστιμο. Οκ, στείλε μήνυμα και βγες έξω. Αλλά δεν τα πιστεύω εγώ αυτά ή δεν λένε ψέματα. Όχι, θα πας έξω, πήγαινε έξω κανονικά και μετά θα πας στον υπερήλικα τον πατέρα σου, θα πας στο παιδί σου, θα πας στην αδελφή σου που είναι έγκυος. Πήγαινε. Άμα θες εσύ να το πάρεις πάνω σου, όλο αυτό, να τη σκοτώσεις, πες μου ότι είναι ψέματα και βγες έξω να ξεκληρώσεις μια οικογένεια. Αλλά εκεί με τους δικούς μας ανθρώπους δεν το πολύ ρισκάρουμε. Σου λέει και μια στις χίλιες να είναι αλήθεια, θα κρατήσουμε μια πισίνη. Ναι, νομίζω ότι οι περισσότεροι πρέπει να πάθει κάποιος κοντινός άνθρωπος κάτι για να το πιστέψουν και γίνεται όχι απαραίτητα τώρα, γίνεται γενικά ρε παιδί μου. Ότι δεν πιστεύεις πολλά πράγματα μέχρι που το παθαίνεις εσύ κάποιος κοντινός άνθρωπος και βλέπεις ότι αυτό το πράγμα υπάρχει και αντιλαμβάνεσαι λίγο το μέγεθός του. Εντός έτσι δουλεύει νομίζω. Αλλά ναι.
Και εγώ έτσι θέλω να πιστεύω, αλλά νομίζω ότι μερικοί είναι τόσο ηλίθιοι που θα το πάθει κάποιος και θα νομίζουν ότι. Ξέρεις, δεν έφταιγε ο κορονοϊός, είχε ας πούμε καρδιά, είχε άσθμα, είχε κάτι. Δηλαδή δεν έχουν καταλάβει ότι είναι σαν το κάπνισμα. Τύπου ναι μεν τα έχεις αυτά, θα πας από αυτά, αλλά αν δεν το κόλλαγες δεν θα πήγαινες. Ναι. Είναι σαν το κάπνισμα. Ναι, δεν έχει πάει κανείς από κάπνισμα. Έχουν πάει από καρδιά, από αρτηρίες, από πνεύμονες, από τέτοια. Ναι, αλλά το κάπνισμα τα έκανε χειρότερα. Επίσης, όποιος καπνίζει με τον κορονοϊό τώρα είναι λίγο. Εν τω μεταξύ, τώρα που πες αυτό, μου ήρθε φλασιά, γιατί όταν ήταν στις αρχές που είχαμε 3-4 κρούσματα εδώ πέρα, είχα πάρει ταξί τέλος πάντων, δεν θυμάμαι που πήγαινα και έχω τύχει με ένα ταξιτζή, ο οποίος λέει. Ξέρω, κάπως με έχει πιάσει την κουβέντα, αν κυκλοφορεί ο κόσμος, δεν κυκλοφορεί πολύ και μου λέει, έτσι όπως πήγαινε η κουβέντα για τον κορονοϊό, μου λέει σε κάποια φάση. Καλά, τώρα και αυτά που κάνουν, που αρχίζουν και κλείνουν γήπεδα και καφετέριες, λέει δεν είναι σωστά πράγματα. Απλά έπρεπε να αφήσουμε τα πάντα ανοιχτά. Όσοι είναι να πεθάνουν, θα πεθαίνανε και μετά συνεχίζαμε τις ζωές μας. Αυτό. Και ο τύπος, επίσης πριν από αυτό, ο τύπος μου είπε ότι είναι 60 χρονών και ότι καπνίζει 3 πακέτα τσιγάρα από τα 14. Έτσι. Δεν ξέρω αν είχε καταλάβει πόσες πιθανότητες είχε να το επιβιώσει ή όχι, ας πούμε, χωρίς την απαραίτητη ιατρική φροντίδα. Δεν είπε να επιβιώσει αυτός, Γιάννη μου. Ναι, είπε όσοι να πεθάνουν και αυτός μαζί. Δεν ξέρω αν είχε τάση αυτοκτονίας, ας πούμε, αυτό δεν είχα καταλάβει εγώ. Ο ταξιτζής λέει περιέγραψε την Ιταλία. Είναι αυτό, ότι σε 10-20 χρόνια το θυμόμαστε το 20% που έχουμε μείνει και γελάμε ρε παιδί μου. Ναι, αυτό. Αυτό το σκεπτικό είχε ο άνθρωπος. Τι να το κάνεις άμα δεν έχει μια καλή ιστορία να πεις. Βασιλιά τον κάνανε τον άλλο στο Game of Thrones. Επειδή είχε να πει μια ιστορία. Εγώ τι θα τους λέω, έπαιζα Assassin's Creed. Τουλάχιστον άμα είχα πεθάνει 80% θα είχα κάτι να λέω στα παιδιά. Αν είχα ζήσει. Ισχύει. Ενώ όσοι έχουν ζήσει από την Ισπανική γρίπη σίγουρα έχουν ιστορίες. Αυτό. Είδες. Εντάξει, εκεί είναι λίγο. Δεν ξέρουμε. Δεν υπάρχει καθαρός αριθμός για πόσοι πέθαναν, αλλά πέθαναν μερικά εκατομμύρια. Μα σκέψου ένας παππούς σου να έχει πάει στο πόλεμο και ο άλλος παππούς σου την περίοδο πολέμου να είχε απλά ένα μαγαζάκι, ξέρω. Ποιος έχει να σου πει ιστορία, κατάλαβες. Κάτι το έχει. Βέβαια, αυτό το μαγαζάκι παίζει να ζήσει να στην πει την ιστορία και του αλλού. Ναι, ότι πέθανε στον πόλεμο. Κάποιος θα στην πει, από κάπου θα την πάθει την ιστορία ότι πέθανε στον πόλεμο. Εν τω μεταξύ, είδα μια είδηση που ήταν actually ένας που ήταν 100 κάτι χρονών και είχε ζήσει και ισπανική γρίπη, προφανώς ήταν πολύ μικρός και τώρα ξεπέρασε, κορονοϊό στα 100 κάτι του. Έκανε recover, ας πούμε. Αυτός και θα έχει ιστορίες. Δίνει χαστούκια στο χάρο από τα 15, ξέρω. Ναι, πραγματικά. Τον έχει πλακώσει στα πικέτα. Καλά, για Αγγλία και Ιταλία τώρα δεν θα το πολύ συζητήσω. Ξέρουμε όλοι τι έχει γίνει. Εντάξει, η Αγγλία νομίζω είναι η χειρότερη από τις δύο, αλλά γιατί η Ιταλία δεν το περίμενε κιόλας. Η Αγγλία είχε πάρει το μέμο. Ναι. Ισχύει. Η Ιταλία ήταν άτυχη. Η Αγγλία ήταν ηλίθια. Βέβαια, στην Αγγλία τώρα που έχει κολλήσει ο Μπόρις Τζόνσον, είναι λίγο σε φάση σας παρακαλώ μείνετε σπίτια σας και έχει γυρίσει όλο αυτό. Καλά, το αρχικό. Μα βγαίνεις τώρα αρχηγός κράτους να πεις ότι παιδιά, κολλήστε, βγείτε έξω, κολλήστε, να πάθουμε ανοσία γέλης. Ναι. Η αγέλη πρέπει να υπάρχει για να πάθει ανοσία. Αν σκοτώσει όλη την αγέλη δεν υπάρχει αγέλη. Ναι, γενικά μάλλον δεν είχε συμβουλευτεί κάποιον γιατρό ή δεν ξέρω ποιο γιατρό είχε συμβουλευτεί για να βγει να μιλήσει. Είχε πλάκα γιατί βρήκα στο Twitter ένα βιντεάκι που ήταν από την Αμερική. Όλα τα άνθρωποι που βγαίνανε στην τηλεόραση και μιλάγανε. Τύπου από πριν γίνει τώρα που η Αμερική είναι η top, ας πούμε, χώρα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχει τα περισσότερα κρούσματα. Και είχε τύπου από 15 Μαρτίου, από 13 Μαρτίου που λέγανε έλα παιδιά δεν είναι κάτι, τρομάζετε τον κόσμο, βγαίνουν και τρομάζουν τον κόσμο και είναι η εποχιακή γρίπη είναι χειρότερη και κάτι τέτοια. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν μπορώ να πω και κάτι, γιατί είχαν δει τι γίνεται στο υπόλοιπο πλανήτη. Γιατί βγαίνουν μερικοί και λένε για τον Τσιόρδας, λέγεται, αυτός που κάνει τις ανακοινώσεις. Ναι. Βγαίνουν και λένε για τον Τσιόρδα ότι τότε μας έλεγε ότι δεν θα έρθει στην Ελλάδα και θα μείνει στην Κίνα. Ναι, αλλά τότε δεν είχε και δεδομένα.
Εντάξει, το λέγε Ιανουάριο, αλήθεια είναι. Αυτό δεν είχε δεδομένα για να μιλήσει. Δηλαδή, ναι, ήταν όντως ένας κορονοϊός που έχει ξαναβγεί στην Κίνα, παρόμοιο, και είχε μείνει μέχρι εκεί. Μετά ανεβήκανε τα κρούσματα και άρχισε να εξαπλώνεται και κόλλησε και η Ιταλία. Δηλαδή, εντάξει, ναι, μεν να τους κράξουμε, αλλά η Αμερική, ας πούμε, δεν έχει άλοθη. Τι να πει η Αμερική? Είχε κολλήσει όλη η Ευρώπη. Βέβαια, αυτό που δεν κάνουν στα στατιστικά και μου τη δίνει, είναι ότι δεν βγάζουν ένα ποσοστό πληθυσμού σε κάθε χώρα. Δηλαδή να βγαίνει το τις 100 που έχει κολλήσει και το τις 100 που έχει πεθάνει. Το έχει αυτό. Το έχει στο worldometers.info, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω αν μπαίνεις εκεί. Εγώ εκεί δεν κοιτάω γενικά. Κάθε μέρα μπαίνω και δεν κοιτάω. Έχει, ας πούμε, νομίζω. Ναι, έχει ξέρω πόσα είναι τα total cases ανά 1 εκατομμύριο πληθυσμού. Που εντάξει, μετά κάνεις το αντίστοιχο, ρε παιδί μου, κάνεις την αντιστοιχεία άμα ξέρεις τον πληθυσμό της χώρας, που είναι ένα γκουγκλάρισμα. Επίσης, έβαλε σήμερα πόσο πολύ τεστάρει κάθε χώρα. Δηλαδή, κάποια χώρα μπορεί να έχει, ας πούμε, 10.000 κρούσματα, αλλά να έχει κάνει, ναι, σήμερα το βάλε. Ναι, να έχει κάνει 200.000 τεστ. Κάποια άλλη χώρα, ξέρω εγώ, να έχει, ας πούμε, 10.000 και να έχει κάνει, ξέρω εγώ, 20.000 τεστ. Προφανώς αυτή η χώρα με τα 20.000 τεστ έχει μεγαλύτερο πρόβλημα. Αυτό θα έλεγα μετά, ότι εμείς, το κακό με εμάς, που τα κάνει πολύ περίεργα τα νούμερα, είναι ότι δεν κάνουμε τεστ. Να το. Τεστ ανά 1 million είναι αυτό. Ναι, 1 million population. Yeah. Και κάνουμε 2.153. Ναι, άμα δεις άλλες χώρες, π.χ. Γερμανία... Ναι. Ναι. Ορίστε. Αυτό ήταν το καλύτερο στατιστικό που μπορούσαν να βάλουν. Πόσα τεστ γίνονται. Είναι ο λόγος που ήταν όλα λάθος, τα στατιστικά. Ναι, γιατί εμείς με απόφαση του ΕΟΔΗ, βασικά είχε ανακοινώσει ο ΕΟΔΗ από 16 Μαρτίου ότι επειδή δεν υπάρχουν πολλά τεστ, γίνονται τεστ μόνο σε ανθρώπους με βαριά συμπτώματα. Οπότε από τη μία υπάρχει αυτό, από την άλλη είναι πιο λογικό, ας πούμε, τα κρούσματα τα δικά μας να είναι και κρούσματα τα οποία είναι πιο κρίσιμα, οπότε λογικά θα έχουμε και περισσότερους θανάτους. Γιατί αυτά που φαίνονται, ας πούμε, αυτά που βγαίνουν τα νέα κρούσματα είναι ότι έχουν... στατιστικά, άμα είχαμε κάνει τεστ. Ναι, οκ. Απλά δεν υπάρχουν, δηλαδή, οπότε... για τους αριθμούς. Ναι. Γιατί βάλε τώρα, λέει total cases 1673, με καινούργια κρούσματα 60 και καινούργιους θανάτους 5. Ναι. Τα total cases, εδώ γράφει 1673 και είναι σίγουρα πάνω από 8 με 10.000. Αλλά ναι, total και δεν θα case είναι και το ότι μπορεί να το είναι. έχω εγώ και να μην έχω τίποτα. Ξέρω εγώ, απλά να βγαίνω θετικός. Ναι, ναι. Είναι total... Γι' αυτό τώρα μετράει που, ας πούμε, βλέπουμε τα τεστ. Στα 22.000 τεστ, οι 1.673 το είχαν. Αυτό. Τώρα μπορείς να κάνεις μια αντιστοιχία και να δεις και σε άλλες χώρες, ας πούμε, τι γίνεται. Απλά μετά πάνε και τα κριτήρια. Πολλές χώρες. Γιατί αυτό που λέγανε συνήθως ήταν ότι, ξέρω εγώ, άρχισε να πέφτει στην Ιταλία και μετά βγαίνανε και λέγανε ότι όχι, δεν άρχισε να πέφτει, απλά μειωθήκανε το πόσα τεστ κάνουν, οπότε φαίνονται μικρότερα τα στατιστικά, ας πούμε. Ναι. Που έχει μια λογική. Και για την Κίνα το λέγανε πολύ, ότι κρύβει αριθμούς και δεν κάνει τεστ και τέτοια. Η αλήθεια είναι στην Κίνα δεν έχει πόσα τεστ έχουν κάνει. Ναι, και τώρα η Κίνα έχει 19 νέα κρούσματα. Με 4 καινούριους θανάτους. Δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο. Ναι, είναι πολύ λίγα γενικά τα νούμερα. Να έχει φτάσει τόσο κάτω. Ναι. Επίσης οι Ηνωμένες Πολιτείες, να μην ξεχνάμε ότι, γιατί μερικοί βλέπουν τρελά νούμερα στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά μην ξεχνάμε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι σαν να λέμε η Ευρώπη. Δηλαδή, όχι η Ιταλία, η Ευρώπη ολόκληρη. Κάθε πολιτεία είναι σαν χώρα ουσιαστικά. Αυτό, ότι θα έπρεπε να λέει, ξέρεις πόσα υπάρχουν στο Τέξας, πόσα υπάρχουν σε κάθε πολιτεία ξεχωριστά. Που, δεν μπορείς να το κάνεις εκεί, απλά βλέπουν τρελά νούμερα και ναι, από όλα αυτά που είναι από κάτω τους, μόνο με την Κίνα μπορείς να το συγκρίνεις λίγο σε πληθυσμό. Ναι. Γιατί είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, είναι σαν να λέμε ολόκληρη η Ευρώπη μαζί. Ναι, καλά, εντάξει, αυτό ισχύει. Επίσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες, επειδή νομίζω, αν όχι το μεγαλύτερο, δεν ξέρω, πάρα πολλά τα γενικά νοσοκομεία είναι ιδιωτικά και όποιος δεν έχει ασφάλεια, απλά δεν θα λάβει περίθαλψη. Δηλαδή υπάρχουν στις Ηνωμένες Πολιτείες πάρα πολλοί που είναι ανασφάλιστοι
Και επίσης διάβασα μια είδηση που δεν ξέρω αν ισχύει, ότι τέλος πάντων ένα παιδί που ήταν σε ευπαθείς ομάδες είχε, ξέρω εγώ, συμπτώματα κορονοϊού και τον πήγαν οι γονείς στο νοσοκομείο και επειδή ήταν ανασφάλιστο το αφήσανε και πέθανε. Το οποίο είναι λίγο ακραίο. Τι τέλος ήταν αυτό. Ναι. Ήταν σαν να λέγες όνειρο, ξέρεις. Και το Όχι, αφήσανε και πέθανε. Διάβασα ήδη που δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά δεν το διάβασα σε κανένα blog spot περίεργο. Δεν έχει happy ending άμα είσαι ανασφάλιτος, φίλε μου. Ναι, αυτό ακριβώς. Κοίτα, όχι, γενικά, άμα το πάρεις, πριν θα ξαναγυρίσει θεωρίες συνωμοσίες. Αλλά πείτε κι εσείς, άμα είναι κανένας μέσα και έχει ακούσει τίποτα τρελό. Γιατί εντάξει, εμείς 2 άτομα είμαστε, πόσες να έχουμε ακούσει. Γενικά, άμα το πάρεις σαν αριθμούς, πέρα του πόσα κρούσματα και τέτοια, βασικά σαν κινήσεις που έχουμε κάνει, το έχουμε χειριστεί καλά. Ναι, από θέμα μέτρων, ναι. Το έχουμε χειριστεί καλά. Τώρα και να λένε ότι μας κλείνουν μέσα και μας κάνουν και μας δείχνουν. Αυτό που άκουσα ήταν για την Ουγγαρία, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, που πέρασε έναν... Τώρα δεν το έχω ψάξει πολύ και θα το πω πολύ χοντρικά, όσο χοντρικά το άκουσα και το διάβασα. Ότι πέρασε ένα νόμο και καλά σαν να έχει δικτατορία. Πράγμα που σημαίνει ότι ο στρατός και η αστυνομία έχουν μεγαλύτερη δύναμη. Αλλά, τι σκέφτομαι εγώ πάνω σε αυτό. Καταρχάς, ο φόβος τους δεν είναι ότι αν έχουν τώρα δικτατορία, γιατί δεν αλλάζει κάτι, πρακτικά. Αλλά ο φόβος τους θα είναι αν το κρατήσουν και μετά. Γιατί κάλλιστα, αν έχεις βάλει το στρατό πάνω, μπορείς να τους πεις ότι παιδιά, δεν το αλλάζουμε αυτό, μας άρεσε. Θα το κρατήσουμε. Ναι, εντάξει, αυτό ισχύει. Που, ακραίο, αλλά γενικά σαν νόμος στη συγκεκριμένη φάση, από τη μία τον λες ακραίο νόμο. Από την άλλη βγαίνουν όλοι και οικονομολόγοι και αρχηγοί κρατών και τέτοια και λένε έχουμε πόλεμο ουσιαστικά παγκόσμιο με έναν αόρατο εχθρό. Δεν είναι σαν ρεαλιστικό πόλεμο που παίρνουμε τα όπλα και τις βόμβες και φεύγουμε, αλλά είμαστε όλοι σε συνθήκες πολέμου. Είμαστε κλεισμένοι σπίτια μας, επικρατεί πανικός κτλ. Σε συνθήκη πολέμου τέτοιοι νόμοι δεν φαίνονται και τόσο ακραίοι. Κάποιες φορές χρειάζονται. Καλά, ισχύει αυτό. Απλά... Και όλες οι εξουσίες πέρασαν στα χέρια του Προέδρου. Ορίστε. Ναι. Απλά δεν ξέρω, αυτό με τον πόλεμο νομίζω το λένε περισσότερο επειδή θα έχει θανάτους, ας πούμε. Και απλά για να ακουστεί και να περάσει κάπως έτσι. Αλλά... Έχει πολλά κοινά. Γενικά. Δηλαδή και τώρα για νόμο τέτοιον που περνάει όλη η εξουσία στα χέρια του Προέδρου, θεωρητικά βοηθάει από την άποψη ότι σε τέτοιες συνθήκες δεν θες να έχεις γραφειοκρατία. Θες να βάλεις μια υπογραφή και να ανοίξει κάτι ή να κλείσει κάτι κατευθείαν. Ναι. Ο φόβος είναι να μην μείνει και μετά αυτό. Γιατί τώρα το να αποφασίσει κάτι ο Μητσοτάκης και να πρέπει να το κανονίσει με το Υπουργείο Υγείας και να πρέπει το Υπουργείο Υγείας να το στείλει σε ένα άλλο Υπουργείο που θα του δώσει την έγκριση. Τον χάσαμε. Ενώ μπορούσε απλά να βάλει μια υπογραφή και να ισχύει κάτι, θα ήταν πολύ καλύτερα. Παρόλα αυτά, αν πούνε ότι παιδιά βγήκε το εμβόλιο, ωραία, είμαστε όλοι καλά, ανοίγουμε σιγά σιγά καταστήματα, μετά καφετέριες, μετά τέτοια, ωραία, βγείτε άφοβα. Βγαίνουμε άφοβα και το ξαναλάζουμε ή βγαίνουμε άφοβα και ακόμα όλα είναι στα χέρια του Πρόεδρου, ας πούμε. Ναι, αυτό θα δείξει ο χρόνος. Αυτό εκεί είναι το περίεργο με την Ουγγαρία. Όχι το ότι περνάνε κάποιοι ακραίοι νόμοι τώρα, μερικές φορές είναι για καλό. Το μετά είναι το πρόβλημα. Ναι, απλά κοίτα, γενικά ας πούμε όταν περάσει ένας ακραίος τέτοιος νόμος σημαίνει ότι μάλλον η Ουγγαρία, εφόσον γίνεται μόνο για τον κορονοϊό, δεν θα έχει τόσο καλό σύστημα υγείας. Γιατί άμα δεις σε άλλες χώρες, π.χ. ας πούμε η Σουηδία, για παράδειγμα, βασικά όχι η Σουηδία γιατί ακόμα είναι ongoing αυτό το θέμα, άμα δεις τη Νότια Κορέα ας πούμε, δεν πήρε κάποια τρελά μέτρα, αλλά έκανε πάρα πολλά τεστ και ας πούμε σκιαγράφησε τις περιοχές που είχαν πολλά κρούσματα εντός της χώρας. Και υπήρχε και έκανε και ένα application που σου έλεγε πού ήταν αυτοί που τους βρήκαμε θετικούς. Αυτό παραβιάζει ας πούμε ιδιωτικότητα.
Τύπου GPS. Αυτό ακριβώς. Σε 10 μέτρα έχετε... Ναι. Actually έκαναν εφαρμογή που σου λέει εκεί πέρα βρέθηκε θετικός κάποιος όταν πλησίαζες στα 100 μέτρα, ας πούμε. Και σου κάνει και ήχο η εφαρμογή όταν πλησίαζες κοντά. Μπορούσες επίσης να... Ναι. Μπορούσες, ας πούμε, να πας σε ένα drive-thru, πώς είναι, ξέρω, στα McDonald's και τέτοια, και να σου κάνουν το τεστ που έπαιρνε... Δεν έβγαινες καν από το αυτοκίνητό σου, σου κάνανε το τεστ σε 10 λεπτά και μετά σου έλανε SMS στο κινητό για το αν είσαι θετικός ή όχι. Οπότε, ξέρεις, άμα έχεις, ας πούμε, καλό σύστημα υγείας, επίσης αυτό ήταν δωρεάν για όλους, έτσι, το εμβόλιο, το τεστ. Πήγαινε όποιος θέλει, δηλαδή απλά πήγαινε με το αυτοκίνητο και έκανε τεστ, δεν χρειαζόταν καν ούτε να δώσει κάτι ούτε τίποτα. Ας πούμε τώρα, αν μας συγκρίνεις, ας πούμε, εμάς, αν θέλει κάποιος ο οποίος δεν έχει βαριά συμπτώματα να κάνει το εμβόλιο, πρέπει να πάει σε κάποιο ιδιωτικό νοσοκομείο που θα δώσει ένα τριψήφιο ποσό, ας πούμε. Ναι. Δεν μπορώ να πάω σε ένα νοσοκομείο και να πω «Γεια σας, ξέρω εγώ, κάντε μου ένα τεστάκι». Το οποίο τεστ είναι πάμφθινο, έτσι. Ναι, είναι πάμφθινο, αλλά ξέρω εγώ, αυτό κάνω γενικά. Υποθέτω, είναι καλή περίοδος για κέρδος σε αυτό το τομέα, οπότε κάπως έτσι τη λέω. Δεν κερδίζει κανείς, η αλήθεια είναι, αλλά τέλος πάντων. Δηλαδή, εντάξει, ναι, εσύ σαν φαρμακοποιός, ας πούμε, ή σαν τέτοιο, θα βγάλεις κάποια λεφτά. Οκ. Το ότι θα δουλέψεις υπό αυτές τις συνθήκες για άλλους 4 μήνες, επειδή δεν τα κάναμε με την αξία που είχαν τα τεστ, μόνο αρνητικό είναι για όλους. Ναι, επίσης, αν το ήθελε κάποιος το τεστ που μπορεί να του κοστίσει η ζωή του, ας πούμε, αν το μάθαινε λίγο πιο νωρίς, ίσως είναι και λίγο κακό, ρε παιδί μου, να βάζεις την ανθρώπινη ζωή πιο κάτω από τα λεφτά. Αλλά εντάξει. Υποθέτω έτσι δουλεύει ο κόσμος. Για κάτσε. Εγώ το πιο τρελό που έχω ακούσει είναι ότι έβαλαν τα αυστηρά μέτρα στην Ελλάδα για να μην κυκλοφορήσει ο κόσμος και να περνάει ταυτόχρονα η Τουρκία μετανάστες στην Ελλάδα. Εν τω μεταξύ, η Τουρκία πήγε με λεωφορείο και πήρε όλους τους αυτούς που ήταν στα σύνορα τους. Έστω ότι ήθελε να τους περάσει. Ωραία. Ναι. Έστω. Εγώ με όλες τις θεωρίες συνωμοσίας έτσι το πάω. Έστω ότι έχει βάση. Γιατί να το κάνει αυτό, γιατί να συμφωνήσει η Ελλάδα? Δηλαδή, γιατί να μην δείξει σε όλους ότι η Τουρκία στέλνει μετανάστες στην Ελλάδα, αλλά να θέλει να πάρει τους μετανάστες? Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι όταν υπάρχουν μετανάστες μπορεί να σου έρθουν και κάποια λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πόσα λεφτά? Έχουμε αρκετούς για να πάρουμε λεφτά. Και άλλα λεφτά θέλουμε. Νομίζω ποτέ δεν είναι αρκετά τα λεφτά. Δεν θα πάνε σε μένα και σε σένα τα λεφτά γενικά, οπότε. Ναι, αλλά εννοώ, ρε παιδί μου, ότι έχεις να σου βάλω ακραίο νούμερο, να σου βάλω 100.000 να φέρεις. Ναι. Θα ζημιωθείς πολύ περισσότερο από τα λεφτά που θα πάρεις. Εντάξει, ο καθένας απλά λέει ότι γενικά είναι λίγο, δεν πρέπει να λειτουργούμε απερίσκεπτα αυτή τη στιγμή, αλλά μάλλον μερικοί λειτουργούν και απλά βρίσκουν ευκαιρία για ή να κάνουν προπαγάνδα ή απλά να βγάλουν χρήματα, υποθέτω. Και όχι μόνο αυτό, άμα το περάσεις σε τέτοια κατάσταση και ζητήσεις μέτρα για να τους προφυλάξεις ή για να τους κλείσεις κάπου, για να τους ταΐσεις, για όλα αυτά που χρειάζονται για να κρατήσεις ένα τέτοιο αριθμό, δεν θα έχει κανείς να σου δώσει. Είναι όλοι στο μείον δισεκατομμύρια. Δηλαδή, θα σου πούνε ναι, οκ, θέλω να βοηθήσω, αλλά δεν έχω, μάνα μου. Το βλέπεις ότι όλη η Ευρώπη καταραίει. Δηλαδή, θα τα δώσω σε σένα που πήρες, ξέρω εγώ, τόσες χιλιάδες μετανάστες και θα τα δώσω στην Ιταλία που πεθαίνουν τόσες χιλιάδες τη μέρα. Ναι. Δηλαδή, είναι πολύ κακή στιγμή για να κάνεις τέτοιο σενάριο. Να ήμασταν όλοι σε άνοδο, ας πούμε, όλη η Ευρώπη, να πεις, ξέρεις κάτι, ναι, να τους πάρω κι εγώ τους μετανάστες, έχουν να μου δώσουν η Ελβετία, η Βουλγαρία ή οποιαδήποτε. Η Βουλγαρία δεν νομίζω να έχει να σου δώσει. Τέλος πάντων, η Γερμανία. Καλά, εντάξει. Ναι. Καλά, η αλήθεια είναι ότι η Ευρώπη δεν βοηθήθηκε και πολύ μεταξύ της σε αυτή την κρίση με τον κορονοϊό. Δηλαδή πήρε βοήθεια από άλλους. Εντάξει, τι να βοηθηθεί. Έχει καταστραφεί, όλη η Ευρώπη έχει καταστραφεί. Δηλαδή πλέον πρακτικά δεν υπάρχει Ευρώπη. Ευρωκοινοβούλιο υπάρχει να μιλάνε γύρω-γύρω. Δηλαδή οικονομικά η κάθε χώρα κοιτάει να γίνει ανεξάρτητη. Είναι σαν το gaming με την E3. Αυτό που έλεγα πέρυσι. Ότι γίνεται η E3
και όλες οι εταιρείες δεν δείχνουν κάτι, γιατί θα το δείξουν στη δικιά τους τη διοργάνωση. Μην κάνετε E3 ρε παιδιά. Πάνε και δείχνουν, ξέρω εγώ, τα indie τους και μετά θα το δούμε στο PlayStation τάδε, στο Xbox τάδε, στη Microsoft, στη Nintendo, στην αυτά που κάνουν δικά τους conversions και η κάθε μία. Τότε τι την κάνουμε ρε παιδιά, την E3 για να μην δούμε τίποτα. Δηλαδή... Εντάξει, φέτος δεν την κάνουμε καθόλου για άλλο λόγο. Φέτος δεν την κάναμε καθόλου και δεν θα γίνουν ούτε οι υπόλοιπες, οπότε πάρτε το. Ούτε Ολυμπιακοί αγώνες, ούτε E3, ούτε τίποτα δεν γίνει. Καλά, εντάξει, προφανώς αυτά είναι... Καλά, τους Ολυμπιακούς τους κρατήσανε όσο πήγαινε, όσο τους έπαιρνε. Ναι, το προσπαθήσανε, μέχρι που βγήκαν οι αθλητές και λένε ότι παιδιά, άντε και ερχόμαστε. Πού θα κάνουμε προπόνηση αυτά για να κλείσει όλα. Δεν ξέρω. Ώρες, απλά δεν ξέρω. Ωραία τις πιάσαμε στα 2 χρόνια του καναλιού γενικά. Ναι, χρόνια πολλά. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα, το αγνοήσουμε. Όχι, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι έτσι κι αλλιώς αυτό είναι που συμβαίνει στην καθημερινότητα αλληλονών, οπότε δεν γίνεται να μην το συζητήσεις. Γυρίσω εγώ να κάνω χαχαχούχα, ξέρω εγώ, για παίζω Fortnite. Είναι πολύ ωραίο όμως, φαίνεται κατά πόσο ο κόσμος γυρίζει βάσει αυτών που έχουν τα πολλά λεφτά. Πάντα γύρισε βάσει αυτών που έχουν τα πολλά λεφτά από τον Μεσαίωνα. Και από πριν το Μεσαίωνα, ποιος είχε περισσότερα κατσίκια, είχε και τη δύναμη. Δεν είναι. Όποιος μπορούσε να ελέγξει φαγητό και νερό, βασικά. Αν μπορούσες να ελέγξεις φαγητό και νερό, νίκαγες πολέμους, έπαιρνες γη, έκανες ό,τι γούσταρες. Τώρα έχουμε λεφτά, δεν έχουμε φαγητό και νερό. Εντάξει, τι να κάνουμε, του κόψουμε την ίδρωση. Προσπαθώ τόση ώρα μεταξύ να σκεφτώ κάποια άλλη θεωρία, ρε γαμώτο. Δεν έχω δει κάτι πολύ ακραίο. Εντάξει, είχα δει πολλές, αλλά μετά από κάποια φάση απλά τις προσπέραγε για το αυτό, όλες μοιάζουν. Δηλαδή όλες είναι, θα μας κάνουν αυτό γιατί θέλουν το κακό μας. Ναι, ποιος θέλει το κακό μας δεν ξέρω, αλλά θέλουν το κακό μας. Οπότε δεν του δίνεις και πολύ σημασία. Άμα δεν κάνει κάτι μπαμ. Ναι, δηλαδή αυτό έχω κρατήσει πιο αστείες. Τώρα από εκεί και πέρα, εντάξει. Έχει πλάκα βέβαια και αυτά τα μικροπόστ που βγάζουν. Γιατρός βγήκε εκεί, είπε ότι όλο αυτό είναι ψέμα. Ποιος δεν έχει ποτέ ονοματεπώνυμο, ξέρω εγώ, δεν μπορείς ποτέ να τσεκάρεις αν είναι όντως γιατρός. Καλά, βγαίνουν κάτι ειδήσεις που είναι δύσκολο ακόμα και να πεις αν είναι fake, γιατί δεν λένε τίποτα. Λέει κάποιος πήγε και έκανε κάτι. Ναι. Πες μου ποιος είναι, βγάλε μου ονοματεπώνυμο. Άντε και δεν μου βγάλες ονοματεπώνυμο. Πες μου γιατρός στο τάδε μέρος, ας πούμε. Κάπως να μπορώ να το ψάξω. Δεν βγαίνει τώρα και γράφει ο καθένας ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Και στα blogs, εδώ και καιρό, εδώ και χρόνια στα sites, έχει γίνει τσίρκο. Από τότε που βγήκε το πρέπει να βγάζεις τόσα τη μέρα, τόσα posts. Δεν μπανά σε τεχνολογίας, δεν μπανά σε gossip, τόσα posts θα βγάζεις. Και είσαι τώρα, βλέπεις κανάλι τεχνολογίας και σου λέει τόσα FPS πιάνει το Fortnite. Και μετά σου λέει τόσα FPS πιάνει το Warzone με την τάδε κάρτα. Και μετά τόσα FPS πιάνει το... Και σου έχει κάνει 50 post. Ναι, οκ, πληρώνεσαι με το post, πρέπει να βγάζεις τόσα. Το έχω καταλάβει. Αλλά αυτό εδώ πέρα που έχει κάνει είναι ακριβώς το ίδιο post 7 φορές. Δηλαδή, πες μου, η τάδε κάρτα βγάζει τόσα FPS σε αυτά τα παιχνίδια και τελειώσαμε. Δεν μπορείς να το... Ίσα-ίσα τώρα που πεθαίνουν τα sites και προσπαθούν να τα κάνουν δημοσιεύσεις από YouTube, από Facebook, από Instagram, από ό,τι να είναι, να πάρει το κλικ στο link, εκεί είναι που έχουν ξεσαλώσει τώρα και βγάζουν ό,τι να είναι. Η τύπισσα που έλεγε ποιο τσουτσέκι θα μου πει να μην κάνω Πάσχα, δεν την έχω δει αυτή, που εγώ κάνω την ατομική μου προσπάθεια και εξομολογούμε. Νομίζω είναι μια ξανθιά τύψα που βγήκε και παραλυρούσε τα social media. Ήταν από το προφίλ και μετά share έγινε ψηλό viral. Ήταν ρε κάτι τύποι που γίνονται viral. Ρε να βγω να πω κανένα τρελό. Ξέρεις τι έχω σκεφτεί εγώ. Να το πάω εκεί. Λοιπόν, άκου να δεις, έχω βγάλει δικιά μου θεωρία συνωμοσίας. Η οποία δεν μπορούμε να πούμε άμα ισχύει ή όχι. Θα μπορούμε να το πούμε σε κάποια χρόνια, αν συνεχίσει να υπάρχει ο ιός. Αν δεν υπάρχει, εντάξει, είπα ψέματα, ρε παιδιά. Ο πρώτος θα είμαι. Λοιπόν, όλο αυτό είναι βιολογικό όπλο των εξωγήινων
για να καταστραφεί η ανθρωπότητα, να μην έχουν αντιπάλους και μετά να έρθουν να πάρουν τη γη. Καλό. Βασικά δεν είναι το χειρότερο που έχω ακούσει σίγουρα. Δεν μπορεί να μου πει κανένας κάτι. Ξέρεις τι, άμα βρούμε το εμβόλιο, τους νικήσαμε. Θα φύγουνε, δεν θα ξανάρθουνε. Σου λέει εντάξει, αυτούς δεν τους έχουμε. Θα πάμε σε άλλο πλανήτη. Αν δεν βρούμε το εμβόλιο και σκοτωθούμε όλοι, δεν θα μπορούμε να ξέρουμε μα ήρθανε. Οπότε, κομπλέ, μια χαρά, νίκησα. Win-win είναι. Ισχύει, δεν μπορεί κανένα να σου πει κάτι. Και έτσι δουλεύουν αρκετές θεωρίες η αλήθεια είναι. Οπότε... Ναι, ο Θεός ας πούμε. Αλλά δεν μπορείς να μου πεις κάτι. Δηλαδή, άμα τον κερδίσουμε τον κορονοϊό, νικήσαμε, οπότε δεν θα κατέβουνε. Άμα χάσουμε, χάσαμε ρε παιδιά. Τι να κάνουμε τώρα, δεν θα ζήσει και κανένας το δει. Λίγο παρατραβηγμένο. Ναι, όλα τα υπόλοιπα που είπαμε ήταν με το γάντι. Αυτό ήταν το παρατραβηγμένο. Ότι τη στηρίζεις και πάρα πολύ τη θεωρία σου, απλά την είπες έτσι, οπότε όλα καλά. Επίσης, το καλύτερο που διάβασα αυτές τις μέρες ήταν post του Μαλιάτσι στο Facebook που έλεγε «Κολώνεται να μεταδίδουμε το Άγιο Φως από ταράτσα σε ταράτσα με φλεγόμενα βέλη». Πόσο ωραίο θα ήταν το Πάσχα έτσι. Αν και το κάνουν, νομίζω που είναι, στοιχείο είναι που πετάνε ρουκέτες ένα στον άλλον. Η αλήθεια είναι ότι κάθε χρόνο κάποιος δεν περνάει πολύ καλά από αυτούς που πετάνε τους ρουκέτες. Η πλάκα είναι ότι δεν το σταματάνε. Απλά αρχίζουν και χτίζουν φρούρια στα σπίτια τους για να μην σπάνε τα τζάμια και τέτοια. Εμένα αυτό μου αρέσει, ότι γουστάρουνε. Και σου λέει, δεν θα το σταματήσουμε το έθιμο. Ναι, μεν έχω χάσει πατέρα, γιο, ανήψια, τέτοια από τον πόλεμο που γίνεται κάθε Πάσχα, αλλά θα πάω να χτίσω ένα σίδερο μπροστά από το τζάμι μου. Και θα πάω να πετάω ρουκέτες στον απέναντι. Δεν ξέρω γιατί γίνεται στο Purge κάθε φορά σε εκείνο το χωριό. Αλλά τους αρέσει. Τι να τους πω εγώ, όχι. Άμα σου αρέσει. Κάνε βιντεάκι, ένα σοκαρισμένο thumbnail και έρχονται τα views. Αυτό πρέπει να γίνει. Ναι, ισχύει αυτό. Αυτό πρέπει να γίνει. Ή ξέσπασμα με κεφαλαία στο Facebook. Ξυπνάτε και τέτοια. Να γίνουν 5 share από φίλους, να το βρούνε μετά και άλλοι να... Ξέρεις τι, το καλύτερο είναι όταν σε κράζουνε, όχι όταν συμφωνούνε. Άμα πούνε ναι, οκ, ωραίος και τέτοια, είναι 5 shares. Άμα πεις κάτι ακραίο και σε κράξουνε, είναι 5.000 shares. Είναι πολύ πιο εύκολο να κάνεις κάποιον να θυμώσει από το να τον κάνεις να σε παραδεχτεί. Καλά, αυτό ισχύει. Καλά, αυτό είναι τρίκ που το έχουν κάνει κανάλια, εκπομπές, εφημερίδες, όλοι. Όλοι. Μέχρι και ομάδες το κάνουν. Σου λέει, άμα πάρω αυτόν, εντάξει, είναι καλός παίχτης. Άμα πάρω αυτόν όμως, είναι λίγο κολόπεδο, δεν τον πάνε πολύ, οπότε θα γίνουμε viral κατευθείαν. Καλά, αυτό ισχύει. Γενικότερα νομίζω. Τι έκανε, πατήστε το link. Αυτό πρέπει να γίνει. Κεφαλαία μόνο. Και κεφαλαία με τόνους, που δεν έχει κανένα νόημα, μαλάκα. Κανένα νόημα. Μπορεί να είναι και αυτόματα, δεν τους κατηγορώ. Ότι βάζω κεφαλαία γιατί βαριέμαι να βάζω τόνους, έστω να το δεχτώ. Δεν το δέχομαι, αλλά έστω να το δεχτώ. Το ότι βάζεις κεφαλαία με τόνους, γιατί να παίρνεις τον κόπο. Αν πετύχει, λέει, θέλω 40% από τα κέρδη. Θα πάρετε, παιδιά, όλοι θα πάρετε. Να σου βγάλω εγώ λεφτάκια από αυτό. Τέλεια. Σαν το Πασόκ. Και θα δώσετε αυτό. Και Ανδρέας, να σου πω κάτι, Ανδρέα με λένε. Ανδρέας, ισχύει, να το. Παπαδόπουλος, βέβαια. Εκεί θα έρθει. Εντάξει. Εντάξει, δεν πειράζει. Κοντά, πιάνουμε τα πρώτα. Είμαι στην αλλαγή. Από Χούντα σε Πασόκ. Τι κάνει. Δεν έχει τέλος ζωή. Νομίζω ότι θα πρέπει να σε αφήσω, η αλήθεια είναι. Γιατί θα πρέπει να πάω να συνεχίσω το μοντάζ. Εντάξει, Γιάννη. Για την Κυριακή. Ναι. Για την Κυριακή, ναι, για αύριο εννοούσα. Ναι. Θα βγάλεις μπλά. Όχι. Βγάλε μπλά, Γιάννη. Δεν λέω, όχι. Δεν θα αποκαλύψεις τίποτα. Εντάξει, όχι τίποτα. Όχι, εντάξει, βίντεο με σχόλια θα είναι. Θα είναι μίνι-μπλα. Ναι, κάπως έτσι. Okay. Λοιπόν, σε ευχαριστώ για την παρέα και την κουβέντα. Εγώ σε ευχαριστώ που πέρασε, Γιάννη. Όχι, εγώ σε ευχαριστώ. Επίσης να πω χρόνια πολλά στο κανάλι σου, γιατί δεν είπαμε ποτέ, νομίζω. Είπαμε κάπου ενδιάμεσα. Δεν ξέρω, μερικά μπορεί να τα ακούσαν, μερικά όχι. Ήμασταν ανηλίκοι στην αρχή.
Λοιπόν, γεια σου Τσάτ και γεια σου Ανδρέα. Γεια σου Γιάννη, bye. Bye bye. Bye. Και τώρα οι δυο μας. Εγώ και το chat εννοώ. Ελπίζω πως δεν είστε δύο μόνο. Να το ξαναναβάσουμε. Τον ήλιο σίγουρα ναι. Θα το ξαναναβάσουμε σίγουρα. Επίσης, τώρα είδα ότι έχεις ένα αξολότλ για φωτογραφία. Υπέροχο. Λοιπόν, ξέρεις τι, θέλω ζουμί από θεωρίες συνωμοσίας. Δεν έχω βρει μία που να είναι αρκετά καλή ώστε να πω ότι ξέρεις κάτι, παίζουνε παιχνίδια πίσω από την πλάτη μας, ρε παιδί μου. Να πω ότι παίζουνε παιχνίδια πίσω από την πλάτη μας, ότι κάτι στέκει, κάτι μας κρύβουνε, κάτι αυτό. Όλες είναι απλά ηλίθιες. Να φτιάξουμε μία, έφτιαξα πριν. Κι άλλοι να φτιάξω, ρε παιδιά, όλα σε μένα, να φτιάξετε εσείς. Στείλτε, θέλετε να το κάνουμε trend. Θέλετε να γράφει ο καθένας μια θεωρία συνωμοσίας στο Instagram και να το στέλνουμε με tags. Το κλασικό με τους μασόνους. Οι μασόνοι τι να το κάνουν τον κορονοϊό οι μασόνοι. Δεν έχουν κάτι. Να σε κολλήσουν... περιμέναν να σε κολλήσουν εποχιακή γρίπη ή πνευμονία οι μασόνοι για να βγάλουν λεφτά. Είχαν. Δεν έχουν πρόβλημα. Μπες στο Φουμπού σε groups για τον ιό και τσέκαρε τα σχόλια στα posts. Πού θα τα βρω τα groups για τον ιό, καλό μου? Εγώ να μπω. Τι θα γράψω, κορονοϊός group, κορονοϊός Greece. Τι συμβαίνει? Θα πατήσω κορονοϊός. Ό,τι βγει. Να πατήσω hashtag κορονοϊός. Hashtag μένουμε μέσα ή κάτι. Κορονοϊός 2020. Του έχουν κάνει page. Να τρώμε όλη μέρα, να παχύνουμε και να έρθουν μετά να μας φάνε. Σμαράγδα, είσαι πάρα πολύ κοντά σε αυτό που είπα. Δεν ξέρω αν ήσουν εδώ και το πες επιτίδες. Δεν γράφουν εδώ πέρα, κάνουν memes. Μπήκα στο κορονοϊός 2020 στο Facebook, αλλά κάνουν memes κυρίως. Δεν είναι... Δεν μου κάνει. Αυτό με τα εργαστήρια, περίμενε. Πού είναι? Φτιάξαν τον ιό σε εργαστήρια, τον πέταξαν στην Κίνα, εξαπλώθηκε για να πεθάνουμε και να ξεμπερδεύουμε με τους πολλούς. Εκεί χαλάει. Εκεί χαλάει, γιατί είσαι μέρος της ανθρωπότητας. Δηλαδή δεν μου βγάζει νόημα να φτιάξει έναν ιό που καταστρέφει την ανθρωπότητα. Έλενα Χατζή, πορνοστάρ δεν είναι αυτή. Γιατί βγήκε αυτό το post εδώ? Ρωτάτε αν ο κορονοϊός κολλάει σε περίπτωση... Αυτό πρέπει να είναι παλιό, οπότε όχι, άκυρο. Αυτή θέλω απλά views. Έχει βάλει hashtag κορονοϊός, hashtag coronavirus, hashtag... Πάντα έσοδα του μεταξύ με τόσο κορονοϊός που έχω δει. Α, το άκουσες, επίτηδες ήταν. Okay. Γιατί ήταν υπερβολικά κοντά. Τελετέ Μπούκουρας, αλίμονο. Ο εθιστικός νέος κορονοϊός COVID-19 είναι εδώ για να κερνάει νυχτεριδό. Αυτό πρέπει να είναι ακραίο page. Επίσης, θα μπορούσα να το βάλω να βλέπετε. Αλλά πρώτον μπαίνω από το δικό μου το Facebook. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν με νοιάζει να δείτε το δικό μου το Facebook. Με νοιάζει μη στείλει κανένα μήνυμα και φανεί κατευθείαν. Γιατί είναι οριακά παράνομο να δείχνω τα μηνύματα. Και κατά δεύτερον, δεν ξέρω και τι πρόκειται να δω. Οπότε, γενικά στο Facebook παίζουν πολλά πράγματα. Καλά, το καλύτερο είναι αυτό το ότι οι επόμενες 2 εβδομάδες είναι σημαντικές για τις επόμενες 2 εβδομάδες.
Που ισχύει εν μέρει, αλλά απ' την άλλη τι να πεις. Τι να τους πεις. Σε 2 εβδομάδες λίγοι. Δεν λίγοι. Ψέματα θα πεις. Δεν βρίσκω κάτι. Βρίσκω μόνο memes. Έχει γίνει του meme το πανηγύρι εδώ μεταξύ. Πολύ meme πέφτει στην Ελλάδα. Αλλά ναι, τώρα βάζουν παντού μασόνους, βάζουν παιχνίδια που παίζουν πίσω από την πλάτη μας, βάζουν το κάνει η Τουρκία, το κάνει αυτό, το κάνει εκείνος. Ναι, να το δεχτώ. Εμένα γενικά είμαι μεγάλος φαν των θεωριών συνωμοσίας. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Κυρίως μου αρέσει η αποδόμησή τους, αλλά γενικά μου αρέσει ρε παιδί μου. Έχει ένα τέτοιο. Αλλά να είναι καλή. Να μπορείς να πεις ότι ξέρεις κάτι, παίζει και να ισχύει. Περισσότερες από αυτές δεν είναι. Δεν κάνεις καν... δεν βάζεις καν minimum effort για να τους βάλεις ότι είναι βλακίες. Τα ωραία τα λένε στα πρωινάδικα, ισχύει αυτό. Επίσης, άκυρο, αλλά μιας που πιάνουμε τη συζήτηση. Αν βλέπει κανείς από εδώ βινίλιο, θέλω να μου πει τι γνώμη έχει για αυτό που έγινε με το βινίλιο και τον Αρναούτογλου. Αν πιστεύει ότι ο Αρναούτογλου έκανε copy-paste ή αν πιστεύει ότι το βινίλιο δεν έπρεπε να δώσει καμία βάση, ξέρω εγώ. Και θα πω μετά και εγώ τη γνώμη μου πάνω σε αυτό. Αλλά μέχρι τότε προσπαθώ ακόμα, εδώ και κάνα μισάωρο, να σκεφτώ αν έχω διαβάσει κάποια άλλη θεωρία συνωμοσίας που να είναι πιο βαρβάτη, πιο to the point, ας πούμε, να σε βάζει λίγο να σκεφτείς. Το πιο normal είναι το ότι προσπαθούν να περάσουν νομοθεσίες, ας πούμε, αλλά και αυτό δεν βγάζει νόημα. Καλά, ο Αρναούτογλου όντως αντιγράφει. Πολύ εύκολα μπορούν να σου δώσουν εμβόλιο και να το χάψεις και να σου βάλουν κάπως τσιπάκι μέσα. Το διάβασα και αυτό. Και αυτό δεν έχει νόημα. Από την άποψη ότι τι να το κάνουμε το τσιπάκι. Πίστεψε με το τσιπάκι όταν βγει και είναι να το βάλουμε, θα το βάλουμε με δική μας υπογραφή, δική μας συνένεση και δική μας ευθύνη. Δεν θα το περάσει κανένας μέσα στο τσιπάκι. Ξεκάθαρα. Λέγανε για τις παλιές ταυτότητες, τώρα λένε για τις νέες ταυτότητες, τώρα λένε για το εμβόλιο. Δεν θα το περάσει κανένας. Θα το περάσει μόνος σου, θα βάλεις και υπογραφή και θα το θέλεις κιόλας. Το τσιπάκι. Δηλαδή γυρνάνε κάποιοι και λένε, το κάνουνε λέει για να σε ελέγχουν. Ή μη στείλεις μήνυμα λέει, γιατί θέλουν απλά να σε ελέγχουν, να δουν τι κάνεις και τέτοια. Αλλά και έχω Facebook, Instagram, email, κινητό τηλέφωνο, σύνδεση στο ίντερνετ, έχω τα χαρτιά μου στην εφορία, έχω βγάλει ταυτότητα, με ελέγχουν από παντού. Ξέρουν ακριβώς τι κάνω και ποιος είμαι και που πάω. Δεν περιμένουν ούτε ένα τσιπάκι ούτε ένα μήνυμα. Πλέον είσαι φακελωμένος, θες δεν θες. Και το κακό είναι ότι θες. Δηλαδή σε συμφέρει να είσαι φακελωμένος. Γιατί έτσι λειτουργεί ο κόσμος. Γιατί εκείνοι που δεν είναι φακελωμένοι θα τα βρίσκουν σκούρα, ενώ εκείνοι που είναι φακελωμένοι θα έχουν πολύ πιο εύκολη ζωή. Έτσι λειτουργεί η τεχνολογία, έτσι λειτουργεί ο κόσμος. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν είναι καν conspiracy theory, είναι αλήθεια. Γράψανε στη Wikipedia conspiracy theories τύπου ότι είναι ύψιλον. Ύψιλον. Τι είναι το ύψιλον? Χάνω κάτι. US Weapon, το έχω διαβάσει και αυτό, αλλά ούτε αυτό βγάζει νόημα. Έβγαζε νόημα μέχρι όταν δεν είχε η Αμερική κρούσματα. Τώρα που είναι πρώτη στα κρούσματα, η Αμερική αν ξέρει κάτι να κάνει καλά είναι να φτιάχνει όπλα.
ξέρουν που πας τι κάνεις και που ξέρεις ότι μια μέρα θα σε αναγκάσουν κατά κάποιο τρόπο να περάσεις κάτι. Να περάσεις κάτι μέσα σου. Αλλά πες ότι θα γίνει με ένα κλικ και να θέλει να σου ελέγχουν το μυαλό. Αυτό λέω. Αν φτάσουμε σε σημείο να σου ελέγχουν το μυαλό, όπως έχουμε φτάσει σε σημείο να αποδέχεσαι όρους και προϋποθέσεις ή να αποδέχεσαι τα cookies ή να αποδέχεσαι να βγάλεις ηλεκτρονική ταυτότητα ή να πληρώνεις με κάρτα ή όλα αυτά τα πράγματα που ακουγόντουσαν δαιμονικά πριν από κάποια χρόνια, αν φτάσουμε σε σημείο να σου ελέγχουν το μυαλό, θα έχει περαστεί έτσι ώστε να θες να σου ελέγχουν το μυαλό και να σε συμφέρει να σου ελέγξουν το μυαλό. Όπως σε συμφέρει τώρα να πληρώνεις με κάρτα, όπως σε συμφέρει να έχεις mail, όπως σε συμφέρει να έχεις τα cookies, τους όρους και προδιαγραφές, όρους και προϋποθέσεις και όλα αυτά. Ναι, μας ελέγχουν με πάρα πολλούς τρόπους και το δέχεσαι να σε ελέγχουν με διάφορους τρόπους. Και το δέχεσαι γιατί είναι έτσι η κοινωνία που αν θέλει να σου περάσει κάτι θα σε συμφέρει. Δηλαδή, το ότι εσύ έψαξες για καλλιτικά, σου πετάχτηκε διαφήμιση για άλλα καλλιτικά και τα αγόρασες, σου έλεγξε το μυαλό κάποιος. Κάποιος που δουλεύει στο τμήμα marketing μιας εταιρείας και σου πέταξε τα αντίστοιχα cookies. Όχι εσένα προσωπικά, το έχει ρυθμίσει να γίνεται. Οπότε σου έλεγξε το μυαλό έτσι ώστε να κάνεις και άλλες αγορές. Αλλά το έχεις αποδεχτεί. Δεν παρακολούθησε κάποιος το κινητό, δεν παρακολούθησε κάποιος το μικρόφωνο. Έγινε αυτόματα. Ακόμα και αν το κάνανε μέσω του μικροφόνου, γιατί πολλοί πάνε και λένε ξέρω εγώ, ταχύπλο και μετά πάνε και τους πετάγονται διαφημίσεις. Ναι, ηλίθιε, φταίει το ότι έχεις πει ναι στους όρους και προϋποθέσεις και στα cookies. Και σου έχει πει να έχω έλεγχο του μικροφόνου. Ναι, δεν ακούει τι γίνεται στις συνομιλίες σου, αλλά έχει έναν τυπικό πομπό, έναν τυπικό έλεγχο στο τι θα πιάσει. Και άμα πιάσει κάποιες λέξεις θα σου πετάξει αντίστοιχες διαφημίσεις. Αυτό είναι. Με τα data και τρέχα. Ναι, αυτό είναι το θέμα. Ότι και το μυαλό να σου ελέγξουν. Δηλαδή, ψάχνω εγώ για κάρτες γραφικών όλη μέρα και μετά μου πετάει μια κάρτα γραφικών και πάω και την αγοράζω. Μου έχει ελέγξει εντός εισαγωγικών το μυαλό. Αλλά το έχω αποδεχτεί. Αυτό είναι το περίεργο με τις μοντέρνες κοινωνίες και όλα αυτά τα πράγματα. Ωραίο μικρόφωνο ήχος. Χτες είχα άλλον ήχο, μου είπαν ότι έτσι είναι καλύτερα, το έκανα έτσι. Θα δούμε. Θα το δω εγώ μετά. Ευχαριστώ πάντως. Το μικρόφωνο δεν είναι ωραίο, ο ήχος είναι καλός. Μην τα ξαναλέμε, τα είπα και χτες. Βασικά τα λέω από τότε που πήρα το μικρόφωνο, δεν μπορώ άλλο να το κράζω, βαρέθηκα. Σήμερα, λόγω των γενεθλίων του καναλιού, θα έχω ένα συμβιβασμό με τη Razer. Θα δώσουμε τα χέρια για σήμερα, δεν θα πούμε τίποτα. Αλλά ναι, λειτουργεί έτσι η κοινωνία που θα γυρίσει να σε κάνει να πιστέψεις, βασικά όχι να το πιστέψεις, όντως θα ισχύει, θα σε κάνει να σε συμφέρει να αποδεχτείς πράγματα. Δεν συμφέρει κανένα να το περάσει με το ζόρι, γιατί θα πέσει γρήγορα. Αν σε συμφέρει θα μείνει. Δηλαδή ακόμα και legit κανονικό πώς το λένε, mind control να κάνουνε, δεν θα γίνει από τη μία μέρα στην άλλη και να σου πούνε βάλει το κεφάλι σου εκεί, να σου περάσουμε ένα τσιπάκι και μετά να σου ελέγχουν το κεφάλι. Θα γίνει έτσι σταδιακά, ώστε να σε συμφέρει να σου ελέγχουν το μυαλό. Επίσης, είναι πάρα πολύ καλή στιγμή να προτείνω σε όσους δεν έχουν δει να δούνε το Wall-E. Wall, Παύλα, E. Το παιδικό. Όσοι δεν το έχετε δει, να το δείτε. Εγώ έχω τρέλα με τα post-apocalyptic και είναι πραγματικά το καλύτερο post-apocalyptic σενάριο, το πιο ρεαλιστικό post-apocalyptic σενάριο που έχω δει. Περνάει τόσα μηνύματα αυτό το cartoon που αλήθεια κοντράρει πολύ μεγάλες ταινίες. Πολύ μεγάλες ταινίες. Και έχει περάσει λίγο στο πολύ... Δεν ξέρω, δεν ήταν από τα καραμπάμ τα cartoon. Ναι, μεν το ξέρουν αρκετοί και τα λοιπά, αλλά δεν ήταν το να σπάσει τα μία, ας πούμε. Εντάξει, κοίτα.
έλεγχος δεν μπορείς να πεις ότι είναι, γιατί ό,τι έλεγχο και να σου κάνουν, αν εσένα σε έχουν κάνει να σε συμφέρει και να το αποδεχτείς, δεν μπορείς να έχεις και πρόβλημα με αυτό. Δεν μπορείς να φάσκεις και να αντιφάσκεις. Να λέω εγώ δηλαδή από τη μία, ναι μεν να τους βάλετε όλους φυλακή, από την άλλη να θέλω να παρανομώ και να μην με βάλουν φυλακή. Είναι λίγο περίεργο. Που είναι διαφορετικό παράδειγμα, αλλά στο ίδιο σκεπτικό. Δηλαδή, άμα μας συμφέρει όλους και τελειώνει η υπόθεση. Το δεχόμαστε και πάμε παρακάτω. Αν συμφέρει μόνο λίγους, πρέπει να έχουν την επιλογή οι υπόλοιποι να μην το δεχτούν. Αλλιώς το επιβάλλουν. Τα cookies και τους όρους προϋποθέσεις και τα λοιπά δεν τα επιβάλλουν σε κανέναν. Απλά συμφέρουν. Τι αναφέρθηκαν οι έννοιες έλεγχος, όριο, υποδοχή κλπ. Να ψάξετε τι έγινε με Stoden. Ξέρω τι είναι το Stoden, αλλά οκ. Το να σε ελέγχουν και να σε συμφέρει για μένα είναι έλεγχος. Είναι πολύ μεγάλη η έννοια του ελέγχου, έτσι όπως χρησιμοποιείται στη συγκεκριμένη συζήτηση. Γιατί και σε μια τοξική σχέση ο άλλος θέλει να σε ελέγχει και σε κάνει να πιστεύεις πως είναι για το καλό σου. Αν είναι όντως για το καλό σου, δεν είναι τοξική η σχέση. Γιατί αλλιώς τοξική θα ήταν και η σχέση με τη μητέρα σου και τον πατέρα σου, που θέλουν να σε προφυλάξουν από πράγματα. Αλλά δεν είναι το ίδιο. Εκείνοι όντως το κάνουν για το καλό σου. Edward Snowden είναι άνθρωπος. Νόμιζα ότι ήταν από πόλη μέχρι εταιρεία, έτσι όπως το είδα πάνω. Αυτό, και εγώ αυτό πιστεύω. Από τη στιγμή που έχεις την ευκαιρία να πατήσεις accept ή decline και πατάς accept, είναι δικό σου πρόβλημα. Αν δεν έχεις την επιλογή να πατήσεις decline και να κάνεις κάτι αντίστοιχο, τότε είναι forced. Τότε πάμε αλλού. Γιατί πάρα πολλά sites σου λένε αποδέχεσαι τα cookies ή όχι. Άμα πατήσεις δεν αποδέχομαι, συνεχίζεις και είσαι μέσα στο site και αποδέχεσαι μόνο τα πολύ βασικά, ας πούμε, που είναι ok. Για να έχεις πρόσβαση στο ίντερνετ, αναγκαστικά τα αποδέχεσαι έτσι και αν πατήσεις decline, δεν αποδεχτείς και σε πετάξει από τη σελίδα, τότε είναι πρόβλημα. Δηλαδή, σε συγκεκριμένα τέτοια sites θα έχω κάνει block. Δεν θέλω καν να τα βλέπω στην αναζήτηση. Πολλά σκέφτομαι εν ώρα καραντίνας. Ναι, όλοι σκεφτόμαστε πολλά εν ώρα καραντίνας. Αυτό που έλεγα χθες είναι ότι εγώ έχω λιώσει στο Assassin's Creed Odyssey. Άκυρο με αυτό που λέμε, αλλά θα καταλάβετε που το πάω. Και το Assassin's Creed Odyssey, για όσους από εσάς δεν ξέρουν, έχει ένα mechanic στο οποίο αλλάζεις θέση. Θεωρητικά βλέπεις από τα μάτια τέλος πάντων του αετού που έχεις για pet και κοιτάς τι γίνεται γύρω-γύρω στην περιοχή. Και έλεγα ότι μπορώ κάλλιστα να λέω όταν τελειώσει η καραντίνα ή αύριο μεθαύριο στα παιδιά μου, στα εγγόνια μου, στα whatever μου, να γυρνάω και να τους λέω για την περίοδο της καραντίνας εγώ ήμουνα μέσα και έπαιζα με το πουλί μου. Δεν θα καταλαβαίνω τι λέω, αλλά εγώ θα γελάω πάρα πολύ. Σου βγάζω την ψυχή για να πεις δεν αποδέχομαι, αλλά ακόμα είμαστε στο σημείο που έχουμε την επιλογή. Στα whatever μου, τι να κάνω, ξέρω εγώ τι θα έχω. Αν υπάρχει τότε μπορείς να αποφασίσεις και να ξέρεις που πατάς και που βρίσκεται. Ναι, και πολλά sites ευτυχώς σου δίνουν την επιλογή. Σου λένε να πατήσεις decline ή αποδέχομαι μόνο τα πολύ βασικά, που είναι ένα tick, και συνεχίζεις και είσαι στο site. Αν πατήσεις decline και σε πετάξουν από το site, πετάχτε τους και εσείς από τη ζωή σας. Τι διάολο πάτησα. F1 πάτησα. Εντάξει, όλα καλά. Λέω πάει το έκλεισα το stream, έκλεισα το κανάλι, δεν ξέρω τι έγινε. Το chat εδώ γιατί έχει μείνει τόσο πίσω. Το chat στο YouTube λειτουργεί, το chat στο OBS δεν λειτουργεί.
Τι συμβαίνει? Δεν είναι το delay. Είναι... Έχει κολλήσει εκεί. Τέλος πάντων. Δεν βαριέσαι. Ξέρεις κάτι. Ευτυχώς το κάνω στο YouTube. Οπότε μόλις μείνει θα είναι ολόκληρο. Επίσης να ξέρετε ότι όταν μείνει, άμα μείνει με αυτά που κάνει το YouTube, στην αρχή μίλαγα μόνος μου, έκανα την εισαγωγή, έπαιξε όλο το εισαγωγικό. Έκανα την εισαγωγή, έβαλα το Γιάννη στην κλίση και μετά καταλάβαμε ότι είναι unlisted και το κάναμε public. Το έκανα public. Μίλαγα μόνος μου, ξεκάθαρα. Πολύ καλά τα πάμε το YouTube γενικά. Χρόνια τώρα είμαστε φίλοι. Στα stream options μου έχεις κάτι... Δεν μου έχει κάτι. Ξέρετε τι, γενικά από χτες είχε αρκετό delay. Θέλω να δω αν έχω κάνει εγώ κάποιο λάθος ή αν δεν έπιασε τη ρύθμιση. Γιατί υπάρχει περίπτωση μερικές φορές αν μου πατήσεις κάτι γρήγορα να βγει και να μην πιάσει τη ρύθμιση. Να το έχω low latency. Μπορώ να το αλλάξω. Real time. Όχι. Ωραία. Θα το βάλω ultra low latency από αύριο. Να μην έχει καθόλου delay. Does not support closed captions. Παιδιά, λοιπόν, does not support closed captions 1440p και 4K. Τι να κάνω. Θα το ρίξω λίγο. Δεν θα έχει υπότιτλους και δεν θα με βλέπετε σε 4K. Δεν πειράζει, αλλά τουλάχιστον θα μιλάμε γρήγορα. Κολλάει αρκετά επειδή μπαίνουν όλοι τώρα με την καραντίνα. Αυτό το είπα χθες. Αυτό είναι και για τους servers YouTube, Google κτλ. Αλλά και για τους internet providers. Δηλαδή ΟΤΕ, Vodafone και ό,τι έχει ο καθένας. Υπάρχει μια πηγή ενέργειας η οποία στέλνει ενέργεια κάπου. Αυτή η ενέργεια καταναλώνεται. Αν αυξηθεί η ταχύτητα με την οποία καταναλώνεται χωρίς να αυξηθεί το ποσοστό της ενέργειας, θα πέσει ο σερβερ. Αυτό που κάνουν συνήθως τις περισσότερες φορές είναι να μειώσουν την ταχύτητα που στέλνουν, οπότε να το παίρνει ο καθένας λίγο πιο αργά, αλλά να μην ξεμένουν. Αν ούτε αυτό φτάνει, πέφτει ο σερβερ, κλείνει ο σερβερ. Γι' αυτό γενικά να έχετε λίγο υπομονή αυτές τις μέρες. Υπάρχει περίπτωση να πέφτει το ίντερνετ, να πέφτει το YouTube, να κολλάει κανένα Google, κανένα Facebook. Ναι, γίνεται γιατί είμαστε όλοι ή στα σπίτια μας ή και έξω να είμαστε, θα είμαστε με τα κινητά, γιατί μπορεί ο άλλος όντως να δουλεύει, ρε παιδί μου, να είναι delivery, να είναι γιατρός, να είναι courier, να είναι κάτι, αλλά πάντα είσαι κυρίως με το άγχος. Δηλαδή, θες να μάθεις τι γίνεται γύρω-γύρω, θα πεις να ενημερωθείς, whatever. Ή να ξεχαστείς, γιατί και αυτό παίζει. Εντάξει. Άμα είσαι γιατρός και βλέπεις το χάος μέσα στην κλινική, ναι, αν έχεις 10 λεπτά, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω, θα κάνεις κάτι να ξεχαστείς. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό το κάτι θα είναι στο ίντερνετ, οπότε. Στις οποίες ζητούνται δεδομένα ταυτόχρονα από εκατομμύρια χρήστες, από πολλά εκατομμύρια. Κράζανε το ίντερνετ και γενικά με την τεχνολογία τώρα. Ξέρεις ποιο είναι το πιο αστείο, μιας που μιλάμε για θεωρίες συνωμοσίας? Το πιο αστείο είναι να κράζεις το ίντερνετ στο ίντερνετ. Το chat γιατί έχει κολλήσει? Βρε chat. Τι φάση? Τι γίνεται με την πάρτι σου? Περίμενε. Λοιπόν, ξέρεις τι θα κάνω? Άμα το κάνω αυτό θα πιάσει. Μπορεί να έπιασε. Θα δούμε. Αλλά το ότι μπαίνουνε στο ίντερνετ,
στο Facebook για να κράξουν το Facebook, ας πούμε, εμένα μου φαίνεται τουλάχιστον ηλίθιο. Είναι σαν αυτό που έλεγα πριν με τον Οργανισμό Υγείας. Ότι θέλει να μας κοροϊδέψει ο Οργανισμός Υγείας, οπότε θα χρησιμοποιήσω τα περσινά στατιστικά του Οργανισμού Υγείας για να δείξω ότι θέλει να με κοροϊδέψει. Τι άλλαξε από πέρυσι μέχρι φέτος, ξέρω εγώ, και πλέον θέλει το κακό σου. Επίσης, δεν θέλω να πιάσω γενικά θεωρίες συνωμοσίας, γιατί είναι ένα πηγάδι χωρίς πάτο αυτό το πράγμα. Γιατί θα πιάσω για flat earthers, θα πιάσω για cults, θα πιάσω για τέτοια πράγματα. Οπότε παραπάει το πράγμα, πιάνουμε μόνο εκεί του κορονοϊού. Γιατί άμα αρχίσουμε το ότι η NASA είναι ψέμα και δεν υπάρχει ο διαστημικός σταθμός, παρόλο που μπορώ να το δω από ένα απλό τηλεσκόπιο, ξεφεύγει η κατάσταση. Εν τω μεταξύ, με το που ανοίξει, μιας πηγάδι χωρίς πάτο, γιατί θα πέσουμε κι εμείς. Ναι, με το που ανοίξει η συζήτηση με τα cults, με τις παραθρησκευτικές οργανώσεις και όλα αυτά, και ποιος θα μας σώσει και γιατί θα μας σώσει και από πού θα μας σώσει, ξεφεύγει. Η συζήτηση ξεφεύγει και λες, μα υπάρχουν τόσοι flat earthers και αντιεμβολιαστές και τέτοια. Δεν έχετε ιδέα. Τα cults καλά είναι ότι χειρότερο, πιστεύω, είναι χειρότερο και από τις προφητείες για το microchip. Κοίτα, καταρχάς οι προφητείες, μια προφητεία για να είναι προφητεία θα πρέπει να προβλέπει κάτι αρκετά συγκεκριμένο. Άμα πω εγώ σε μια σεισμογενή χώρα, παιδιά, φέτος θα γίνει ένας σχετικά μεγάλος σεισμός, 99% πέφτω μέσα. Άμα γυρίσω και πω, θα γίνει τόσα περίπου ρίχτερ σε περίπου σε περίπου εκείνη την περιοχή, είμαι πιο συγκεκριμένος. Δηλαδή, ναι, στην Αθήνα δεν γίνεται κάθε χρόνο. Στην Αττική, ας πούμε, δεν γίνεται κάθε χρόνο μεγάλος σεισμός. Τύπου, να μην είναι αμεληταίος, ρε παιδί μου. Μπορεί και να πέσω, να πω ότι κάτι προέβλεψα. Άμα πω, σε όλη την Ελλάδα θα γίνει ένα σχετικά μεγάλος σεισμός μέσα σε όλο το 2021, μέσα θα πέσω, ξέρω εγώ. Είμαστε σεισμογενής χώρα. Τι βλέπω στο YouTube. Τι βλέπετε, ρε παιδιά, στο YouTube. Τι βλέπετε, να δω κι εγώ. Έχω λιώσει στο Jay, στους Ends και τον Take It Serious πήγα να πω. Όχι. Δεν βλέπω Take It Serious αυτές τις μέρες. Linus Tech Tips. Και όχι τίποτα άλλο. Όσο περισσότερα βλέπω από αυτά, θέλω περισσότερο να κάνω build και δεν έχω και λεφτά και είμαστε και σε κορονοϊό και πού να τα βρω τα λεφτά. Oh my god. Γενικά. Cries in broken. Broke μάλλον. Broken είναι άλλο. Broken είμαι ψυχικά. Broke είμαι οικονομικά. Το ότι δεν άλλαξα το privacy από unlisted σε public, αλλά άλλαξα το category από game σε entertainment, με ξεπερνάει. Βρε, καλά κάνεις και είσαι στο dark side of YouTube. Να μου πείτε και εμένα όμως. Πείτε μου τι να ψάξω. Να μπω, να τα δω κι εγώ. Μ' αρέσουνε κάτι τέτοια. Η σύνδεση πηγαίνει έτσι. Δεν ξέρω τι φάση. Αυτό δεν φταίει provider. Κάτι πρόβλημα υπάρχει. Τουλάχιστον έτσι δείχνει το YouTube. Εγώ εδώ πέρα δεν βλέπω να ρίχνω frames. Οπότε... Να μιλάμε για προφητείες. Παρακαλώ, φέρτε πίσω τον Edison. Ναι, ο Edison γενικά δεν έπρεπε να φύγει. Η αλήθεια είναι. Πολλοί από αυτούς δεν έπρεπε να φύγουν. Γιατί μετά μου τα λέει και καίγεται το μυαλό μου.
ξέρεις τι, καλό είναι να καίγεται και το μυαλό που και που. Καλό είναι. Καλό κάνει. Επίσης, εγώ θα κλείσω σε κάνα δεκάλεπτο. Θα πάω το γιορτάσω. Εννοώ να φάω. Πάω να γιορτάσω τα 2 χρόνια του καναλιού. Βρήκα. Περίμενα μήπως κάποιος εκεί έξω στον περίεργο κόσμο του ίντερνετ μου πει κάποια συνωμοσία που δεν έχω ακούσει. Δεν ήταν συνωμοσία, αλλά θα ψάξω μετά αυτό με την τύπισσα που έλεγε τα περίεργα. Δεν το έχω δει. Μην τρίζεις χαρέκλες, παρακαλώ, έχουμε κόσμο. Δεν έπρεπε να κάνω κι άλλη ψακτική, αλλά δεν ήξερα και πού να ψάξω, ρε γαμώτο. Επίσης το θέμα το βρήκα σήμερα, που έστειλα στο Γιάννη, άμα θα μπει. Οπότε δεν προλάβαινα και να ψάξω και πολύ. Δεν ήξερα και πού να ψάξω. Δεν με βάζουν εμένα στα περίεργα τα δικά τους, τα group. Δεν με βάζουν. Στα δικά τους τα groups που λένε εκεί πέρα τα περίεργα και τις θεωρίες τους και τα ωραία τα comments, δεν με βάζουν. Δεν με δέχονται. Dark web δεν θέλω να μπω, γιατί με ξέρω. Δεν φοβάμαι το dark web. Φοβάμαι ότι εγώ δεν θα έχω φρένο μέσα στο dark web, οπότε θα μπλέξω. Θα πάω πολύ περίεργα. Δηλαδή, εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά οι αγοροπολισίες τώρα και όπλα και όλα αυτά που γίνονται και ναρκωτικά, όλα αυτά που παίζουν κάτω στο dark web. Επίσης δεν υπάρχει μόνο το dark web, υπάρχουν και άλλα 2, αν δεν κάνω λάθος, πιο κάτω. Εμένα με ενδιαφέρουν αυτό που έλεγα πριν, cults και κθούλου και μαύρες μαγείες και τέτοια. Θέλω να μπαίνω να διαβάζω. Είναι αυτό που είπα πριν, είναι το πηγάδι χωρίς πάτο. Θέλω να δω τον πάτο. Όσο περίεργο και να ακούγεται. Θέλω να δω τον πάτο του. Πού φτάνει αυτό το πράγμα. Τι να κάνει το Λούμπεν. Επίσης τώρα που είδα το Λούμπεν, θυμήθηκα το τσίλι καφενείο. Και το λένε όλοι. Και αυτό που δεν καταλαβαίνουν είναι σαν αυτό που λέγανε για τους hipsters. Αν όλοι γίνουν hipsters, πάβει να ισχύει η έννοια του hipster. Γιατί πλέον είναι mainstream. Το ίδιο γίνεται και με το τσίλι καφενείο. Άμα ξέρεις το δρόμο να γυρίσεις πίσω. Μετά από κάποια φάση είναι αυτό που έλεγα για τα μικροτσίπ και για τον έλεγχο και όλα αυτά. Δεν θέλεις να γυρίσεις πίσω. Το δρόμο το ξέρεις, αλλά δεν θες να γυρίσεις πίσω. Αλλά πραγματικά, αυτό που λέγαμε για τους πολιτικούς και για το τι μπορεί να περάσουν από πίσω κτλ. Δεν έχει να κάνει με κορονοϊό αυτό, έχει να κάνει γενικότερα. Αν μπορούσα να έχω μία ευχή, όσο μη πρακτικό και μη ασφαλές και να είναι και επικίνδυνο, θα ήταν να ξέρω όλα αυτά που παίζονται πίσω από την πλάτη του μέσου ανθρώπου. Όλα αυτά τα παρασκήνια, και δεν με νοιάζουν τα οικονομικά, με νοιάζουν όλα τα υπόλοιπα. Όλες αυτές οι συμφωνίες, τα παρασκήνια, τα dark web και όλα αυτά, τι γίνεται, τι υπάρχει, έστω και στατιστικά. Γιατί είναι υπερβολικά μεγάλος όγκος δεδομένων για να μπει σε ένα μυαλό, αλλά έστω και στατιστικά. Δεν με νοιάζει καν τι γίνεται για τα λεφτά. Δεν με ενδιαφέρει. Θα ήθελα όμως να ξέρω τι συμφωνίες έχουν επεχτεί, τι έχει ήδη προγραμματιστεί για το μέλλον, και θα το μάθει ο Κοσμάκης, ας πούμε, μετά από 6 και 7 χρόνια. Όλα αυτά, όλες αυτές τις spicy λεπτομέρειες
που παίζονται για συμφέροντα και για ολόκληρους λαούς κτλ. Όπα. So. Γενικά πια Αμερική τώρα παίζει να δίνουν χέρια τύπου πριν τον δεύτερο παγκόσμιο παίζει να δίνανε χέρια Αμερική-Ρωσία, ας πούμε. Ότι θα κάνω αυτό και μετά εσύ θα κάνεις αυτό και μετά εσύ αυτό και οκ, θα πάρουμε εγώ αυτές τις πετρελαιοπηγές και εσύ αυτές τις βάσεις και το λύσαμε. Δηλαδή τόσο βαριά πράγματα. Αυτό, γεια σου. Κολεξιόν φθινόπωρο άνοιξη 2021 θα ήθελα να μάθω. Αν είχα μία ευχή αυτή θα ήταν. Ακριβώς αυτή όμως. Θα ερχόταν το Τζίνι και θα μου έλεγε δεν έχεις 3 ευχές, έχεις μία. Πρόσεξε τι θα πεις. Μπορείς να ευχηθείς για αθανασία, για να γίνεις πλούσιος, να τα έχεις όλα κάτω από τις διαταγές σου και θα του πω όχι. Θέλω να μάθω τι θα φορεθεί φθινόπωρο άνοιξη του 2021 από πολιτικούς. Όμως. Ο απλός λαός δεν με νοιάζει, από πολιτικούς θέλω να μάθω τι θα παιχτεί. Που η πλάκα θα είναι, ξέρεις, μαύρο κουστούμι. Ή μπλε κουστούμι. Και χωρίς γραβάτα για να δείξουμε ότι είμαστε και λίγο πιο αντιστασιακοί. Το chat εδώ πέρα κόλλησε. Το είδαμε, δεν έχει πλέον chat. Παιδιά, όσοι το είδατε μετά, διαβάζετε το chat από το YouTube. Γιατί το chat στο live stream δεν μας θέλει. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Αν δεν δούλευε από την αρχή, θα είχε μία βάση. Το να μην δουλεύει μετά από κάποια στιγμή δεν έχει νόημα γενικά. All widgets. Chatbox. Copy. Copy λέω. Copy. Έλα. Έκανα misclick πατσα το Audacity. Θα πεθάνω. Ctrl V. Ωραία, είναι ακριβώς το ίδιο. Άμα δουλέψεις τώρα. Τι να πω κι εγώ. Λοιπόν, πήγε και 30. Εσείως. Γιορτάσαμε τα 2 χρόνια του καναλιού. Ευχαριστώ όσους μπήκατε. Ευχαριστώ το Γιάννη που μπήκε. Το Legit Gaming GR. Επίσης δεν τον έχω γράψει στην περιγραφή. Θα το γράψω μετά γιατί πρέπει να κάτσω να βρω τα social. Λοιπόν, αυτά. Thanks όσους μπήκατε, όσους μείνατε μέχρι τώρα, όσους το βλέπετε μετά κονσέρβα. Αν ανέβηκε επιτέλους αυτό το πράγμα. Και τα λέμε ή αύριο ή μεθαύριο για τα δικά μου γενέθλια. Σήμερα έχει το κανάλι, και όχι μόνο το κανάλι, παιδιά, σήμερα δεν είναι τυχαίο το ότι 4 Απριλίου έχει γενέθλια το κανάλι, γιατί σήμερα είναι και η Παγκόσμια ημέρα των αδέσποτων. Ήτανε φέτος να κάνω κάτι πιο οργανωμένο, πιο τέτοιο, μήπως γίνει και κάποια donate, θα δώσουμε κάπου, να είναι ένα τέτοιο, αλλά με αυτό που μας βρήκε γενικά δεν μπόρεσα να το κάνω. Ίσως το κάνω κάποια στιγμή μόλις τελειώσει όλη αυτή η κατάσταση, τύπου Αύγουστο με Οκτώβρη, κάπου εκεί. Αν όχι, καλό 2021, γενικά. Παρόλα αυτά, όπως είπα, ευχαριστώ όσους μπήκατε, ευχαριστώ το Γιάννη, όσους το είδατε μετά. Και τα λέμε είτε αύριο είτε μεθαύριο. Συνεχίζει κανονικά το Isolate Night Show. Σχεδόν καθημερινά, γιατί παίζουν και προβληματάκια με το ίντερνετ και με τις πλατφόρμες και με αυτά, οπότε θα το δούμε λίγο πώς θα πάει. Αλλά γενικά θα υπάρχουν live streams. 9 η ώρα θα είναι. Στο YouTube θα είναι πλέον. Αυτό. Τώρα τη μέρα, λίγο Instagram, λίγο εδώ, θα το συνεννοηθούμε. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα και καλή συνέχεια. Bye.